εκδηλώσεις ενθουσιασμού εδώ από τους ντόπιους φιλάθλους. Τώρα αρχίζει και ξεκαθαρίζει λίγο η ατμόσφαιρα. Οι ομάδες κάνουν την είσοδο στον αγωνιστικό χώρο. Υπάρχουν γύρω στους 200 φιλάθλους αυτή τη στιγμή στο γήπεδο και έρχονται συνέχεια. Πολύ ενθουσιώδης η υποδοχή που επιφύλαξε το κοινό της Κόνιτσας στην ομάδα για την πολύ καλή πορεία που είχε φέτος. Είναι η επιβράβευση μιας άκρως επιτυχημένης χρονιάς, η οποία ελπίζουμε να καταλήξει και με ένα ευτυχές αποτέλεσμα που θα μας δώσει το δικαίωμα να ελπίζουμε για κάτι παραπάνω στα play-off. Όπως μας δήλωσε και ο coach ο κύριος Πέτρος Χαλούλος πριν τον αγώνα, θέλει πολύ αυτό το match. Πιστεύει ότι η χρονιά είναι πολύ επιτυχημένη, ανανεώθηκε η ομάδα κατά 70% με παιδιά μικρής ηλικίας από 14 μέχρι 16 ετών, οι οποίοι πλέον είναι αρκετά έμπειροι, αν μπορούμε να το θέσουμε έχουν κάπως φύγει έτσι. με κάποιοι παίχτες από την ομάδα που υπήρχαν πέρσι και πλησίωσαν οι νέοι παίχτες. Βέβαια, ο Κορμός, δηλαδή ο Μουρεχίδης, ο Σιώτας, ο Γκέρτη, όλοι αυτοί είναι παρελθόν, συνεχίζουν αλλού και αντικαταστάθηκαν είναι παίχτες. Ο Βασιλάκης ο Μουρεχίδης που ξεκινάει σήμερα στην 11η. Βέβαια, και την προηγούμενη φορά. Μπορείς να πεις την 11η λίγο στα γρήγορα, Βάβη. Τώρα μόλις ξεκινάει το παιχνίδι. Λοιπόν, πες να μας πούμε για άλλη μια ακόμη φορά την 11η της ομάδας μας. Είναι ο Καϊσίδης Τέμα, Βλάχος, ο Χάρης, ο Βλάχος, ο Παναγιώτης στην άμυνα, ο Χαλούλος, ο Τσαλιαμάνης, ο Βαζάτης στο κέντρο, ο Πούλιος, ο Γερονάσιος, ο Μάρκος, ο Λάμπρου και ο νεαρός ο Μουρεχίδης, ο Βασίλης στην 11η. Ο γιος του Φάνη. Από ό,τι βλέπω παίζει αριστερά ο Παναγιώτης ο Βλάχος, δεξιά παίζει ο Πούλιος, στο κέντρο της άμυνας βλέπω το Τζαλιαμάνι και στο κέντρο τα γνωστά γερνός. Κάποιος παίκτης τώρα τραυματίστηκε και έπεσε κάτω. Δεν ξέρω, ένα χτύπημα πρέπει να είναι ο Βαζάτης. Ο Βαζάτης. Μάλλον εκτός κάτι έγινε εκεί στο χώρο του κέντρου, έχει χτυπήσει το παιδί. Βέβαια να πούμε ότι η μεγάλη απώλεια της φετινής χρονιάς για την Πίνδο με συνεχόμενους τραγωνισμούς ήταν ο Τιμόπουλος, ο οποίος δεν μπόρεσε να προσφέρει αυτά που μπορεί. Ταλαιπωρήθηκε αρκετά φέτος από τραυματισμούς. Ειδικά την τελευταία φορά θα πάει και για χειρουργείο το παιδί. Τέλος πάντων, να ελπίζουμε να είναι καλά και να επανέλθει του χρόνου ακμιότατος. Λοιπόν, ξανάρχισε το παιχνίδι. Προσπαθεί το Ροδοτόπι τώρα με πασούλες στην άμυνα να απελευθερώσει κάποιον παίχτη. Είναι ο Μαλάτος τώρα ο οποίος πάει να κάνει ένα γέμισμα. Ελέγχει εκεί ο Καϊσίδης, έχει σηκώσει και το σημάκι ο διαιτητής. Αφήνει όμως. Καϊσίδης ο οποίος έκανε μια εξαιρετική χρονιά. Έσωσε πολλούς βαθμούς για την ομάδα. Πλέον είναι δεύτερη χρονιά στην Πίνδο. Έκανε σωτήριες επεμβάσεις σε αρκετά κρίσιμα παιχνίδια. Για να δούμε τώρα πώς αναπτύσσει η ομάδα, πάλι. Από τα δεξιά τώρα εκεί, η σέντρα του Βλάχου του Χάρη, μπάλα κατευθείαν out. Κατευθείαν λίγο βιασμένη σέντρα. Και ο Χάρης ο Βλάχος πλέον είναι μια σταθερή αξία στην ομάδα. Είναι χρόνια που αγωνίζεται πλέον και στη Δελταεθνική 2 φορές, αλλά πλέον είναι βασικός στη δεξιά πλευρά της αμυντικής γραμμής της Πίνδου. Να πούμε, Θήμιο, για άλλη μια φορά ακόμη ότι η πορεία της ομάδας μας θεωρείται άκρως επιτυχημένη φέτος. Έχει ξεκινήσει με άλλους στόχους, αλλού βρέθηκε, της βγήκαν πράγματα. Οπότε ό,τι και να γίνει και στο άλλο αποτέλεσμα, επιτυχία είναι για την ομάδα μας. Ναι. Θήμιο και Μπάμπη, με ακούτε? Ναι. Ωραία. Θα κάνουμε αυτή τη στιγμή μια σύνδεση. Έχω ανοιχτό μικρόφωνο σε εσάς για οτιδήποτε συμβεί. Θα κάνουμε αυτή τη στιγμή μια σύνδεση με το άλλο γήπεδο, όπως στην άλλη γραμμή βρίσκεται ο Μιχάλης Σάγκας, για να μας μεταφέρει λίγο το κλίμα από τον εκεί αγώνα και τις 11ες. Εσείς στον αέρα, οποιοδήποτε στιγμή θέλετε μπορείτε να διακόψετε. Βέβαια, αν συμβεί κάτι, θα διακόψω. Μιχάλη, καλησπέρα. Καλησπέρα από το Πανεπιστημιακό Εθνικό Αθλητικό Κέντρο Ιωαννίνων. Θα παρακολουθήσουμε τον αγώνα Βελτάριο Ανατολή, ένα από τα πιο κρίσιμα παιχνίδια. Εδώ θα κρυωθεί ο τίτλος του φετινού πρωταθλήματος της εθνικής κατηγορίας. Παραταγμένες οι δύο ομάδες. Για το Βελισσάριο, μόλις τώρα ακούστηκε και το σφύριγμα του διαιτητή. Για το Βελισσάριο η αρχική σύνδεση είναι Δημητρίου, Παπαναγιώτου, Αδαμίδης, Ιωάννου, Κατσάνος, Τίτος, Καλατζής, Δάλας, Αναγνώστου, Χαλάφτερης και Αξιούργος. Ενώ για την Ανατολή ο Γιάννης Πάνο επέλεξε τους Γιαννούς, Σιμεωνίδη, Τιτώστα, Ουβαήλ, Γκαρντονίκα, Τότσικα, Μόκο, Θανάση, Μπούρμπο και Λόλο.
αυτή τη στιγμή η Ανατολή αμήνεται, προσπαθεί να βγάλει μια παλιά στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Τελικά κλέβουν οι παίκτες του Βελισσαρίου. Πρώτα αναγνωριστικά λεπτά, χωρίς κάτι το ενδιαφέρον στα αυτά τα πρώτα λεπτά. Να δούμε τι πρόκειται να γίνει στη συνέχεια. Μιχαλή, ό,τι συμβεί θα επικοινωνήσουμε και πάλι μαζί, να μας μεταφέρει και το κλίμα, ό,τι γίνεται στον αγώνα. Θα επικοινωνούμε συχνά τα διαστήματα μαζί σου και οποιαδήποτε στιγμή μπορείς να μας διακόψεις για να σε περάσουμε και πάλι στο... Σε λίγο θα έχω κοντά μου και τον κονιτσιώτη Αντρέα Λόλο, τον συνεργάτη μου στην τηλεοπτική μου εκπομπή στο ITV. Οπότε θα σας πει δυο λόγια και εκείνος λίγο αργότερα. Ωραία. Επικοινωνούμε και πάλι μαζί για να μας πεις τι γίνεται εκεί. Θύμιο, και πάλι το μικρόφωνο σε σένα. Να κάνω μια μικρή παρατήρηση. Δεν ξέρω αν συμφωνεί και ο Μπάμπης. Δεν μας άρεσαν οι θεωρίες συνωμοσίας, αλλά ότι ξεκινάει με 5 λεπτά διαφορά καθυστέρηση ο αγώνας, μας βάζει σε κάποιες σκέψεις εδώ. Ήταν το πρώτο πράγμα που σχολιάσαμε. Ελπίζουμε να διαψευθούμε στη συνέχεια. Τέλος πάντων, η Πίντος τώρα προσπαθεί να αναπτυχθεί μπροστά. Ο Χαλούλος πιέζει, αναγκάζει τον Τζίο εκεί να κάνει ένα γέμισμα. Βλέπω τώρα την ομάδα του Ροδοτύπου με τον Ανδρέο να προσπαθεί να γεμίσει στο κέντρο της άμυνας. Καθαρίζει πολύ εύκολα τη φάση ο Πούλιος και γεμίζει με τη μία στην επίθεση για τον Λάμπρου. Κλέβει ο Λάμπρου. Πιστεί μέσα, σεντράρει παράλληλα για να δούμε ευκαιρία. Μπάλα ελάχιστα. Κλείφει το οριζόντιο δοκάρι από το σουτ του Μάρκου. Ο Μάρκος σε μια σπάνια ευκαιρία έδειξε ότι διαθέτει στόφα center for που δεν το σκέφτηκε δεύτερη φορά. Ήταν πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα μας. Ήταν σχεδόν μόνος του. Ο Γερονάσιος έκανε το κλέψιμο ή ο Λάμπρου. Ο Λάμπρου ήταν. Ναι. Παράλληλα σέντρα και κατευθείαν το σέντρα. Λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Ο Μάρκος, ο οποίος έκανε μια καλή χρονιά και εκείνος φέτος, πήρε τις ευκαιρίες του από τον προπονητή, όπως και οι άλλοι νεαροί παίκτες. Για τον Λάμπρου τι να πούμε, θεωρείται ένα από τα ταλέντα της κατηγορίας. Που να τώρα ο πολύ πολύ ωραίο ταλέντο. Ο Βασιλάκης Βουργίδης. Με λιγότερες συμμετοχές φέτος, γιος του. Αλλά με πολύ καλά στοιχεία. Του Φάνη έβαλε και ένα καταπληκτικό γκολ την προηγούμενη φορά. Έχει πάρει πολλά στοιχεία από τον πατέρα του, έτσι. Ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι. Είναι και τα παιδιά αυτά, πέρα από το ότι είναι πολύ καλοί παίκτες, είναι και παρέα και έχουν και πολύ καλούς χαρακτήρες και αυτό φαίνεται και μέσα στο γήπεδο και το πώς είναι. Για να δούμε τώρα το φάουλ εδώ, σε καλό σημείο από τα δεξιά όπως χτίσει η ομάδα μας, σέντρα, για να δούμε, κόβουν οι αμυντικοί του Ροδοτοπίου. Στο χώρο του κέντρου η μπάλα ψηλά, για να δούμε ποιος θα πάρει τελικά την μπάλα. Κοροπηδάει κανένα 2 φορές μπάλα. Ο Βαζάτης διώχνει. Ο Λάμπρο την μπάλα, δίνει αριστερά στο Βαζάτη. Βαζάτης χάνει την μπάλα. Πιέζει. Τελικά η μπάλα από μια κόντρα μετά. Τίποτα το ιδιαίτερο. Τίποτα το ιδιαίτερο. Αυτή η ευκαιρία του Μάρκου είναι ως τώρα. Δεν ξέρω στο άλλο το μάτι Δημήτρη, δεν έχουμε κάποια εξέλιξη, τα ίδια, έτσι. Όχι, δεν έχουμε κάποια εκτέλεση. Στην επόμενη σύνδεσή μας θα μας μεταφέρει και ο δημοσιογράφος αν έχει συμβεί κάτι στον χρόνο στον οποίο δεν μεταδίδεται ο αγώνας εδώ από εμάς. Να πούμε ότι για το τυπικό της υποθέσεως, φαντάζομαι οι ακροατές το γνωρίζουν, ότι αν η Πίνδος σήμερα δεν κερδίσει και η Ανατολή κερδίσει μέσα στο Βελισσάριο, είναι εκείνη που κερδίζει το πρωτάθλημα και τη συνέχεια, την ευκαιρία να συνεχίσει τα play-off για την άνοδο στη ΓΑΜΑ Εθνική την καινούργια. Είναι και οι 3 ομάδες του κόλπου. Αντικειμενικά πάντως, Μπάμπη, από τα μάτια που έχουμε δει σε όλο το πρωτάθλημα, η Ανατολή είναι μια πολύ καλή ομάδα. Και εμένα προσωπικά η Ανατολή μου άρεσε περισσότερο από όλες τις ομάδες που έχουμε δει. Και εδώ και έξω από το γήπεδο. Ναι, σταθερή ομάδα, βάζει την μπάλα κάτω. Αν ήμασταν στην Αγγλία τώρα δεν το συζητούσαμε ποιος θα έχει περισσότερες πιθανότητες. Είναι και η ομάδα που συνεχίζει το θεσμό του κυπέλλου. Πήρε το κύπελλο. Από τον νομό μας, έτσι. Έλεγα ότι επειδή είμαστε στην Ελλάδα και το έχουμε λιγάκι αυτό το... Δεν έχουμε αποτινάξει τον επαρχιωτισμό μας, θα έλεγα ακόμη. Σε αυτές τις τελευταίες αγωνιστικές τα μάτς έχουν μια υποψία συνωμοσίας και έχουμε επιβεβαιωθεί αρκετές φορές, ελπίζουμε όχι και σήμερα. Η Ανατολή δηλαδή να παίξει για αυτό που θέλει, έτσι, όπως πρέπει να γίνονται οι αγώνες για την νίκη. Από κουβέντες που έχουν γίνει Θύμιο όλη την εβδομάδα, κατά τη διάρκεια της εβδομάδας, μέχρι και σήμερα που ήμουν και στα Γιάννα και μίλησα με κάποιους ανθρώπους, είπαν ότι η Ανατολή για την ιστορία της, για το σύλλογό της, κανονικά θα χτυπήσει τον αγώνα.
Κοίταξε, αν πάει αντικειμενικά, να το δούμε αντικειμενικά, το μάτς είναι καλύτερη ομάδα του Βελισσάριο, έτσι. Το Βελισσάριο, εγώ πιστεύω ότι με μια συγκυρία αποτελεσμάτων βρίσκεται εκεί που είναι. Και φυσικά, δεν μ' αρέσουν να μιλάω με αν, για να δούμε τώρα μια προσπάθεια εδώ από το φυσικά. Άνετα καθαρίζουμε, να και ο Γερονάσης τώρα προσπαθεί να κάνει ένα γέμισμα για τον Μάρκο, ο οποίος προσπαθεί να πιέσει τον τερματοφύλακα και τον αναγκάζει να διώξει την μπάλα σε πλάγια. Πολύ ωραία παλιά πίσω από την πλάτη της άμυνας του Γερονάσης. Ήταν μια κάρτα την παλιά. Και τώρα έχουμε πλάγιο από τα αριστερά, όπως επιτύχει η ομάδα μας, που ετοιμάζεται να εκτελέσει ο Χαλούλος. Για να δούμε, υπάρχει μια κινητικότητα τώρα. Κόσμος ακόμη έρχεται στο γήπεδο, έχει έρθει αρκετός κόσμος σήμερα στο γήπεδο, βοηθάει και ο καιρός. Για να δούμε, Λάμπρου. Χαλούλος τώρα, σεντράρι, πολύ δυνατή σέντρα. Παλεύει ο Βλάχος, ο Χάρης από εκεί. Και αναφορεί το πλάγιο για τώρα σε αυτή την καθυστέρηση για την μπάλα έξω να πούμε ότι καλό να μην μιλάμε με αν, έτσι, αλλά βλέποντας την βαθμολογία και βλέποντας ότι τελευταία είναι η ομάδα των Ραφθανέων, η οποία έχει πετύχει μόνο μια νίκη, έχει 8 βαθμούς και η νίκη είναι απέναντι στην Κόντσα, έτσι. Αν είχες πάρει αυτό το παιχνίδι δεν θα συζητούσαμε αυτή τη στιγμή, ούτε για το τι θα γινόταν στο άλλο το μάτς, ούτε... Θα συζητούσαμε για τη φιέστα μας απέναντι. Μόνο αυτό, δηλαδή είναι καμιά φορά που μια μικρή συγκυρία σε εκείνο το μάτς μπορεί να σου κάνει... Αλλά το ποδόσφαιρο αυτά είναι τώρα. Το τελευταίο έτσι είναι. Κατεβαίνει για να κερδίσει. Όταν κατεβαίνεις και εσύ δεν είσαι καλή μέρα. Και για τον κόσμο που δεν ξέρει, που δεν είχε δει το μάτς, δεν είχε ακούσει και εκείνο το μάτς, τι να πούμε. Σωρίες ευκαιριών η ομάδα, ενός δοκάρια. Και έκανε την επίθεση η Ραφτανέκη και μας έφανε τον κόσμο. Εντάξει, αυτά είναι τα ποδόσφαιρα. Τι να κάνω. Έτσι είναι. Εγώ ποιος κερδίζει, κερδίζει. Δεν γυρίζει πίσω ο χρόνος. Όσο και να θέλουν οι αξίδες ας πούμε να το γυρίσουν πίσω στον χρόνο, δεν γίνεται. Παράδειγος. Λοιπόν, για να δούμε τώρα το πλάγιο του Παναγιώτη. Από μακρύνει εκεί. Διεκδικεί εκεί ο Βαζάτης, ποιος ήταν. Ο Μάρκος ήταν, τελικά η μπάλα βγαίνει πλάγιο για το ροδοτόπι. Αναγνωριστικό το παιχνίδι, αλλά φαίνεται τώρα ότι Πίνδος δεν νομίζω να μπορεί να υπάρχει ξανά να κινδυνεύσει έτσι αμυντικά. Δηλαδή ό,τι προσπάθειες μπόρεσαν να κάνουν το ροδοτόπι κόμπηκαν πολύ άνετα. Και να ο Χαλούλος τώρα στο κέντρο, πετάει την μπάλα ψηλά. Τσιπάει την μπάλα από τον ένα παίκτη, προσπαθεί να κερδίσει από τον αμυντικό. Εκεί όμως ο Τσίος είναι, ο Μαλάτος, του κερδίζει την κόντρα και κερδίζει το out. Ο Χαλούλος ο οποίος ήταν από τους παίκτες οι οποίοι ήταν αντικατάστατοι όλη τη χρονιά. Κάνε μια κοιλιά βέβαια, αλλά ήταν και αναπόφευκτο αυτό πάντα. Έτσι αν παίζεις όλο τον αγώνα, όλη τη χρονιά. Μπορεί ένας παίκτης να συνεχίζει όλη τη χρονιά με τους ίδιους ηθμούς. Αυτός ο Λάμπρου, είναι αρκετοί ο Τσαλιαμάνης. Να το ρεσέντρα στο κέντρο της άμυνας. Επικίνδυνη φάση για την ομάδα μας. Μια επικίνδυνη φάση γιατί ο Λιγόρης εκεί το κεντρικό αμυντικό δίδυμο, αλλά ευτυχώς το σουτ του Νούσια βγήκε αρκετά μέτρα έξω από το οριζόντιο δοκάρι. Αν ήταν μόνος του, βρέθηκε στο σημείο. Ναι, ήταν λιγάκι επικίνδυνο αυτό, μια ολιγορία. Πράγμα σημαίνει ότι θέλει προσοχή, έτσι δεν είναι. Είμαστε ήδη στο 14ο λεπτό, το 0-0 παραμένει, ο κόσμος συνεχίζει και έρχεται στο γήπεδο. Ναι, παρόλα αυτά έχει περάσει 20 ώρα ξεκίνησε το παιχνίδι, είμαστε στο 10 λεπτό, κοντά 4 τώρα. Ναι. Ο κόσμος έρχεται ακόμη. Λοιπόν, μπάλα πάλι στο κέντρο. Ο Μάρκος έχει κερδίσει ωραία, ο Γερονάσιος την κρατάει όμορφα, είναι περικυκλημένος από 3. Προσπαθεί να γυρίσει, αλλάζει παιχνίδι από την άλλη πλευρά για τον Χάρη τον Βλάχο, ο οποίος έχει λίγα μέτρα μπροστά, δεν κάνει καλό κοντρόλ, επιστρέφει εκεί στον Πούλιο, ο οποίος θα κάνει το γέμισμα. Διεκδικεί ο Χαλούλος και όμορφα κερδίζει δυναμικά με κεφαλιά, μπαίνει μες στην περιοχή, παίρνει την μπάλα και δύο αντιπάλους, κάνει τη σέντρα πολύ ωραία και τελευταία στιγμή διώχνει την μπάλα σε κόρνερ ο Ντίνος. Πολύ ωραία ατομική προσπάθεια του Χαλούλου, ο οποίος διεκδίκησε μια χαμένη παλιά και αυτή τη στιγμή ετοιμάζει να εκτελέσει το κόρνερ. Όχι, αφήνει τελικά για τον Γερονάσιο. Αφήσει για τον Γερονάσιο. Ο Γερονάσιος όλοι ξέρουν πόσο καλός χειριστής της μπάλας είναι. Σπεσιαλίστας στα στημένα. Έχουν πετύχει αρκετά. Και από τους πρώτους κόρνερ, αυτός ο Λάμπρου, ο Πούλιος. Έχει γεμίσει η περιοχή, γίνεται το κόρνερ τώρα. Βγαίνει ο τερματοφύλακας εκεί από το ροδοτόπι, απομακρύνει βροχές. Στο χώρο του κέντρου εκεί ο Χαλούλος προλαβαίνει την μπάλα, δίνει για το Βαζάτη, για το Χάρη το Βλάχο, συγγνώμη. Πώς με τη σειρά του με το κεφάλι πίσω στον Καϊσίρη. Ο Πούλιος έχει την μπάλα από τα δεξιά. Με βαθύ γέμισμα ψάχνει κάποιο παίχτη, κόβουν οι αμυντικοί.
Ο Ντίνος τώρα εκεί ο τελευταίος, το λίπερο του Ροδοτοπίου, αλλάζει την πάσα με τον Ανδρέου, ξανά παίζουν μεταξύ τους εκεί την μπάλα. Να πούμε ότι το Ροδοτόπιο έχει σωθεί, δεν καίγεται βαθμολογικά για αυτό το Έχει παιχνίδι. από την προηγούμενη αγωνιστική, έχει φτάσει στους 40 βαθμούς και δεν κινδυνεύει πλέον. Το μάτς που θα κρίνει την υπόθεση παραμονή είναι αυτό το Μουσοτίτσα Κατσικά. Δηλαδή είναι ο θάνατος στη ζωή μου, όπως λέμε έτσι λίγο κοινότυπα. Με νίκη Μουσοτίτσα σώζεται και στέλνει την Κατσικά στη β' κατηγορία. Ιστορική ομάδα και Κατσικά. Φαντάζομαι Δημήτρη θα έχουμε Ναι. και αποτέλεσμα και εκεί αν μάθουμε έτσι. Ναι, σίγουρα, και τώρα θα περάσουμε ακόμα μια φορά το άλλο γήπεδο να μας πει εκεί ο Μιχάλης αν έχει γίνει κάποια φάση στον άλλο αγώνα, οπότε σας κόβουμε για λίγα λεπτάκια από εκεί. Είστε ανοιχτό μικρόφωνο, ό,τι συμβεί μπορείτε απευθείας να διακόψετε. Μιχάλη, το μικρόφωνο και πάλι σε σένα. Και πάλι εδώ από το πανυπηρετικό στάδιο να πούμε ότι τα πρώτα λεπτά η Ανατολή δείχνει πιο κινητική από το Βελισσάριο. Έχει φτάσει 2 φορές κοντά στην περιοχή με αξιώσεις και το Βελισσάριο φτάνει, αλλά με μακρινά σουτ. Τώρα είναι στο προσκήνιο η Ανατολή. Πάει να κερδίσει ένα φάουλ ο Τότσικας, αλλά κόβουν οι αμυντικοί του Βελισσαρίου. Ο Αξιούργος τώρα κάνει μια βαθιά παλιά, τελικά κόβεται από το ρομποτή και πάλι η Ανατολή του χώρου της μεσαίας γράμμης. Προσπαθεί να ξεφύγει εκεί ο Λόλος, κάνει την πάσα στον Θανάση από τα αριστερά, δεν ξεφεύγει τελικά από τον αντίπαλό του και η μπάλα καταλήγει out. Έτσι λοιπόν, συνοψίζοντας να πούμε ότι τα πρώτα λεπτά θεωρητικά οι φιλοξενούμενοι έχουν την πρωτοβουλία των κινήσεων, αλλά θα λέγαμε ότι και το Βελισσάριο πολλές φορές απευθυμένα μπορεί να κάνει σε κάθε αντίπαλο. Μιχάλη, αν φαντάζομαι ότι στο ημίχρονο, όπως είχαμε πει, θα μάθεις και σίγουρα κάποια αποτελέσματα, αλλά εσύ οπότε θα μας τα μεταφέρεις και στο ημίχρονο που θα μιλήσουμε και περισσότερη ώρα εκεί μαζί. Και αν υπάρχει κάτι από εκεί, ξαναεπικοινωνούμε εμείς εδώ από το στούντιο και μας μεταφέρεις και τα υπόλοιπα για τον αγώνα, τον εκεί αγώνα. Εντάξει. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, μικρόφωνο και πάλι στην Κόνιτσα, Θύμιο και πάλι το μικρόφωνο σε εσάς. Μια σέντρα έγινε από δεξιά από τον Ανδρέου, χωρίς να κινδυνεύσει η Κόνιτσα, ο Καϊσίδης ο μπλόκαρε. Χωρίς κάτι το σημαντικό. Μια κίτρινη μόνο που δέχτηκε ο Βαζάτης για διαμαρτυρία και σε μια φάση την οποία Φαντάζομαι ακούσατε και το σκορ στην Ανατολή, είναι 0-0, δεν ξέρω αν μπορείτε να ακούσετε και ευθύνσεις εσείς εδώ από το στούντιο. ακούμε σχετικά καθαρά και είδαμε ότι η Ανατολή έχει μια πρωτοβουλία, αυτό είναι καλό. Ποτέ δεν ξέρω. Παίζουμε να συνεχιστεί. Και αν κατάλαβα καλά, έχασε και κάποια ευκαιρία να το λέω. Ναι, έχασα κάποια ευκαιρία στα πρώτα λεπτά. Φαίνεται ότι είναι καλύτερη μέχρι στιγμής, αλλά... Εντάξει, είμαστε ακόμα στο δεκάλεπτο. Εκεί είναι στο δεκάλεπτο, ναι, από ό,τι μας έχει πει ο Μιχάλης. Λοιπόν, για να δούμε πάλι τη σέντρα από δεξιά με τον Ανδρέο, χωρίς οτιδήποτε άλλο κατευθείαν την μπάλα. Έχει χάσει λίγο τα πατήματά του στο κέντρο που είναι στις τελευταίες 2-3 φάσεις. Έχει χάσει γενικά λίγο το ρυθμό του παιχνίδι, ενώ ξεκίνησε λίγο πιο δυναμικά. Ήταν αυτή η ευκαιρία του Μάρκου που θα μπορούσε να γίνει γκολ. Για να δώσουμε συνέχεια εδώ στο παιχνίδι μας. Ο Καϊσίδης στο ελεύθερο. Κοιτάει εκεί ο Γερονάσιος, μάχεται. Καλούλος τώρα προσπαθεί. Κάποιο χέρι εκεί που δεν δίνεται. Μονομαχίες, ο Χαλούλος παλεύει. Η μπάλα γυρίζει προς τα πίσω για το Ροδοτόπι. Ελέγχει την μπάλα ο Τσίος. Κάνει μια αναπομπούλα, μια ωραία παρέμβαση και του Μουραχίδη. Για να δούμε από αριστερά το Ροδοτόπι τώρα. Μια σέντρα, περνάει παράλληλα, πηγαίνει από την άλλη πλευρά από τα δεξιά τώρα. Έχει περάσει όλη την περιοχή η μπάλα. Το Ροδοτόπι έχει την κατοχή ακόμη. Κυπριανός, δίνει στο Φρασκιά, εκείνος επιστρέφει πίσω στο Μαλάτο, προσπαθεί να κάνει ένα γέμισμα. Μια κάθετη, φεύγει κατευθείαν out. Μηδέν κίνδυνος και αυτή τη φορά για την ομάδα μας. Έχει πατήσει λίγο καλύτερα το τελευταίες για τις φάσεις, αλλά χωρίς να κινδυνεύσουμε ιδιαίτερα. Ο κόσμος τώρα αρχίζει και γκρινιάζει και λίγο, κάνει δύο αποφάσεις λίγο του διαιτητή. Λίγο και από την κίτρινη, την Βαζάτη και μετά, αλλά εντάξει ο κόσμος τη δουλειά του κάνει. Ο κόσμος θα ξέρει αυτό. Σημαντικά τα παιχνίδια και καλέσανε και καλούς διαιτητές, έτσι δεν είναι? Εντάξει, ναι, είναι σημαντικά τα παιχνίδια. Στο άλλο το παιχνίδι ξέρεις ποιος είναι διαιτητής, Δημήτρη?
Δεν το έχω αυτή τη στιγμή μπροστά μου, να το κοιτάξω λίγο και θα σου πω, Θήμιο. Ναι, ναι. Είναι από τη Super Link πάντως το μόνο σίγουρο που θυμάμαι εδώ που διάβασα. Θα σου πω αμέσως. Και είναι από την Ήπειρο, ο οποίος είναι ο μοναδικός διαιτητής ο οποίος παίζει στην Super Link. Μάλιστα. Να εικόνισα τώρα με τον Παναγιώτη του Βλάχο, ο οποίος Ένα πλάγιο έχει κερδίσει, ο Παναγιώτης Βλάχος θα το εκτελέσει, ψάχνει κάποιον να ξεμαρκάρει στο παίχτη. Το Λάμπρο ψάχνει, νέο πλάγιο. Σκόρα φορά μετά από αρκετές αγωνιστικές. Εκτός έδρας εκεί με το Κάστρο. Ο Γερονάσιος προσπαθεί να αναπτυχθεί, κόβει και ο Λάμπρου. Πάλι ο Γερονάσιος και στο κέντρο. Να, ωραίο άνοιγμα από δεξιά για τον Χάρη τον Βλάχο, ο οποίος κάνει την κλασική στέντα. Ωραία για τον Μάρκο, δεν πιάνει καλά την κεφαλιά. Άνοιξε και στο κέντρο της Άννος, ο Λάμπρου ήταν τελικά. Δεν πιάνει καλά την κεφαλιά ο Νίκος. Ήταν μόνος του, αλλά ήταν στο χώρο του πέναλτι εκεί. Κατά μια αξιόλογη φάση πάντως. Ωραία ανάπτυξη με τον Γερονάσιο που άλλαξε χύπηνα το παιχνίδι, γιατί και ωραία σέντρα του Βλάχου, που είναι καλός αυτό. Λοιπόν, να πάλι το Πίντος κερδίζει λίγο πάλι στο κέντρο. Ψηλά η μπάλα για να δούμε ο Πούλιος απομακρύνει και παλιά. Τρέχει ο Παναγιώτης ο Βλάχος να προλάβει. Κοντρολάρει την μπάλα, την κάνει δικιά του. Κάνει και μια τρίπλα εκεί. Ψάχνει τον Λάμπρο, το βρίσκει πολύ ωραία. Αυτός από τα αριστερά τώρα προσπαθεί να τη ζήσει στο εσωτερικό. Όντως μπαίνει ένα φάουλ εκεί. Πλεονέκτημα του διαιτητής, πολύ σωστά. Γερονάζης σουτάρει. Κάνω την μπάλα. Καλός σουτ όμως που ζεσταίνει λίγο την εξέδρα. Χρειάζονται αυτά. Και για τον κόσμο και για την ομάδα να δει λίγο ψυχολογικά. Ναι, ίσως έπρεπε να είχε δώσει το φάουλ. Εντάξει, τώρα αυτά δεν ήταν λίγο έξω από την περιοχή. Εντάξει, άφησε πλεονέκτημα. Ωραία πάντως η δίδυση του Λάμπρου με το σώμα εκεί που απέφυγε τον ένα αντίπαλο και στο δεύτερο να αναγκάστηκε να τον κρεμίσει, όπως λέμε, για να μην εκτεθεί ο αμυντικός. Όσον αφορά το διαιτητή, είναι ο κύριος Χρήστος Μίτσος, ο οποίος είναι από το Σύνδεσμο Διαιτητών Υπήρου και σφυρίζει για αγώνες της Super League, όπως διαβάζουμε εδώ. Ναι. Ενώ ένα λάθος εδώ και στην άμυνα, το σουτ, ο Καϊσίδης απομακρύνει, δεν ήταν και τόσο καλό το σουτ βέβαια, ευτυχώς, γιατί έγινε λάθος. Αλλά για σιγουριά απομακρύνει και με τις βοηθές, να μην μπλέξουμε σε περιπέτειες στην άμυνα. Ναι. Ήταν μια ολιγορία εκεί από αριστερά. Ευτυχώς. Και είναι το πλάγιο για το Ροδοτόπι από τα αριστερά. Απομακρύνει ο Πούλιος. Μάρκος εκεί. Παλεύει ανάμεσα από δύο παίκτες, κάνει την μπάλα. Τώρα έχει στην κατοχή του Ροδοτόπι την μπάλα. Από τα δεξιά κλέβει ο Χαλούλος. Ο Χαλούλος ο οποίος μπορεί να έχει κάνει και τα περισσότερα χιλιόμετρα του. Ναι, φαίνεται και σε αυτόν τον αγώνα επίσης δραστήριος. Τρέχει. Καλύπτει όλη την αριστερή πλευρά εκεί. Λάθος εκεί, δίνει στο Γερονάσιο. Ο Γερονάσιος πολύ ωραία. Στην πλάγια γραμμή από τα αριστερά ο Χαλούλος. Δίνει μέσα ξανά και το Γερονάσιο. Παίζουν τα 1-2 μεταξύ τους. Πολύ ωραία. 1-2 ξανά. Συνεχίζουν κάθετα η μπάλα για να δούμε. Και πολύ ωραία. Και μπλοκάρει την μπάλα την τελευταία στιγμή. Πριν προλάβει να κάνει το πλασέ ο Μάρκος. Τρεις παίκτες συνδυάστηκαν άψογα εκεί. Έβαλαν την μπάλα κάτω, χάθηκε η μπάλα όπως λέμε. Και δημιούργησαν αυτή τη φάση. Ο Μάρκος για μισό μέτρο δεν πρόλαβε να τσιμπήσει την μπάλα όπως λέμε. Όταν αποφασίζει πριν του βάβει και βάζει την μπάλα κάτω, παίζει καλή μπάλα. Θύμισε η Μπαρτσελώνα τώρα. Εντάξει, η Μπαρτσελώνα. Θύμισε Παναθηναϊκό στο μπάσκετ. Λοιπόν. Μόνο στο μπάσκετ όμως, Μπάμπη. Έλα ρε Δημήτρη τώρα, μην το χαλάσει. Λοιπόν, τώρα για την ομάδα μας. Ο Καϊσίδης ετοιμάζεται να δώσει συνέχεια. Δίνει συνέχεια στο ελεύθερο. Γερονάσιος πηδάει. Κάνει από τον αντίπαλό του. Το Ροδοτόπι ελέγχει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Προσωρινά κλέβουμε, αλλά το Ροδοτόπι πάλι ελέγχει την μπάλα. Βγαίνει και ο Παναγιώτης ο Βλάχος. Βάζει το κορμί του μπροστά από την μπάλα. Προσπαθεί να διεκδικήσει το πλάγιο, όχι τελικά. Το Ροδοτόπι από τα δεξιά εκεί, στο corner, στο συνέχεια του corner, γίνεται η σέντρα επικίνδυνα. Και δυστυχώς είναι το γκολ για την ομάδα μας. Δεχόμαστε τον γκολ από μια αδράνεια, μια σέντρα που δεν φαινόταν να υπάρχει κάποιος κίνδυνος στην νιώτη. Το άφησαν ελεύθερο τον ο Βλάχος, ο Παναγιώτης σε μια μεριά να κάνει τη σέντρα ο Νούσιας και μετά τη
σέντρα, ο Χάρης ο Βλάχος. Από την άλλη πλευρά δεν ακολούθησε ο Τασούλα, ο οποίος μόνος στη μικρή περιοχή κάλυψε την μπάλα στα δίχτυα, έτσι έγινε το 0-1. Με διαγώνια κεφαλιά κάνει το 0-1 για την ομάδα μας. Δεν ξεκινήσαμε καλά, το λεπτό. Για να δούμε τώρα πώς θα αντιδράσει η Κόνιτσα. Έχει δείξει πάντως και σε προηγούμενα μάτς ότι έχει τις δυνατότητες με κάθε αντίπαλο να γυρίζει τα παιχνίδια. Ελπίζουμε να δείξουν λίγο αυτοσυγκέντρωση οι παίκτες και να ξυπνήσουν όπως λέμε ποδοσφαίρι. Βεβαίως Θήμιο τώρα αυτό θα έχει προκαλέσει και στο άλλο το μάτς θέμα συζητήσεων τώρα, έτσι. Καλά, δεν κάτσαμε να φάμε γκολ επίτηδες. Όχι βέβαια, αλλά έγινε αυτό σε μια ολιγορία. Εμείς θέλουμε το παιχνίδι. εννοείται ότι το θέλουμε. Απλά τώρα η Ανατολή, έτσι όπως είναι τα πράγματα, αν κερδίσει, είναι αυτή που παίρνει και την άνοδο. Αν φέρουμε σοπαλία, πάλι τα ίδια. Η Κόνιτσα θέλει 2 γκολ για να ελπίζει, τουλάχιστον για να μην δεχτεί άλλο. Ένα offside τώρα, το γέμισμα. Βλέπω τον Πέτρο τον Χαλούλου και λιγάκι εκνευρισμένο και έχει δίκιο για την ολιγορία αυτή. Δεχτήκαμε ένα γκολ που δεν έδειχνε. Μας βάζει τώρα πίσω στο σκορ και απογοητεύει και λίγο τον κόσμο, αλλά Για να δούμε τα αριστερά τώρα εδώ. Ο Χαλούλος σεντράρει, ο Μάρκος εκεί σουτάρει, δοκάρει μπάλα. Φοβερό σουτ, φοβερό σουτ. Το δοκάρει. Καταπληκτική σέντρα του Χαλούλου, η Πίνδος έδειξε να αντιδράει άμεσα και πήρε το κύριο και το κόρνερ. Πολύ ωραία σέντρα εκεί του Χαλούλου και το σουτ μονοκόμματο του Μάρκου τράταξε το δεξί δοκάρι. Δεν ξέρω Μπάμπη, εσύ που είσαι έμπειρος στην κατηγορία, τώρα θα δούμε τη φάση και θα σου πω την άποψή μου. Περνάει ένα κεφάλι του κόρνερ, ναι. Το ματοφύλακας δεν μου φαίνεται και πολύ αξιόπιστος. Όχι ούτε με ένα Θήμιο. Για να δούμε εκεί. Αναμπομπούλα στο πέναλτι εκεί το σούτ από τον Βασίλη τον Μορκίδη. Τελικά ένα χλιαρό σούτ στην αγκαλιά του. Δεν ξέρω, λέγεται και να έχει παραπάνω κιλά αυτή. Έτσι είναι Θήμιο, αλλά πρέπει να μπάλα λίγο στη γωνία για να τον δούμε. Να ο Χαλούλος πάλι κερδίζει την μπάλα. Ποιο πεσματάρα τώρα επίτος στους τελευταίους. Περνάει το πέρα. Ο Γερονόσης είχε παραλύσει. Είναι το 1-1. Μέσα στο 1 λεπτό η Πίνδος μπόρεσε και αντέδρασε όπως είπαμε έξυπνα. Άψογη σέντρα κάθετη του Χαλούλου. Ήταν πολύ ωραία κάθετη η παλιά του Χαλούλου. Πολύ ωραία το πλασέ με τη μία. Άρχισε να πανηγυρίζει πρωτού πλασάρει ο Γερονόσης. Το 1-1 μέσα στο 2 λεπτά. Και κάτι που ενθουσιάζει τον κόσμο. Να σταματήσουν και τα σχόλια που υπάρχουν, έτσι. Να λοιπόν η Πίνδος που δεν αφήνει περιθώρια αντίδρασης και να χαρεί το Ροδοτόπ, το 1-1 άμεσα. Οι φανατικοί οπαδοί εδώ με καπνογόνα και τα λοιπά. Ανακούφισε και για σένα Δημήτρη, Ναι, πολύ γρήγορη αντίδραση, πραγματικά και... Ένα δοκάρι και ένα γκολ μέσα σε 2 λεπτά, δηλαδή τι άλλο να κάνει. Είστε τυχεροί, βρίσκεστε στο γήπεδο, εντάξει. Βρίσκομαι σε πιο δύσκολη θέση. Αλλάζουμε, Όχι. Ούτε νερό, ούτε καφέ εδώ, τίποτα. Θα βλέπαμε το ένα γκολ μόνο, αλλά... Θα στείλω τώρα τους τεχνικούς εκεί να βοηθήσουν την κατάσταση. Έτσι, μπράβο. Ο Χαλούλος για μένα είναι ο κορυφαίος ως τώρα, πιέζει παντού. Δημιούργησε 2 φάσεις, 2 σέντρες και έκλεψε στο κέντρο. Να το τώρα πάλι αυτό που λέγαμε, πιέζει. Ο Λούλος και ο Γερονάσιος παίζουν πολύ οι δυο τους μαζί, 1-2 συνέχεια. Να ο Χαλούλος πάλι έχει την μπάλα, κάθε παλιά για τον Λάμπρου, αναγκάζει τον αμυντικό να διώξει το Πάικας έτσι, άρον, Άνεψε λίγο εμάς εδώ, αλλά... Άρον εκεί πας και γλιτώσει την κάθετη. Λοιπόν, να ο Γερονάσιος πάλι ο σκόρερ, ο Χαλούλος πάλι παίρνει την μπάλα, Βαζάτης, Γερονάσιος, αλλάζουν γρήγορα, σκέφτεται να αλλάξει παιχνίδι, γίνεται πίσω στο Τσελιαμάνι. Ο Πούλιος ο οποίος παίζει σήμερα πίσω, έχει δείξει βέβαια ότι όποια θες και να φύγει παίζει είναι αξιόπιστος. Να ο Βασίλης ο Μουρεχίδης, πάλι για τον Πούλιο. Κυκλοφορεί τώρα η ομάδα μας την μπάλα. Κάνει συζητήσεις την μπάλα τώρα. Θα ήταν να διώξει και να με ρισκάρει. Άσχημο Παναγιώτη Ο Βλάχος αντιλαμβάνεται εδώ και παραγωγεί το πλάγιο. Βιαστική βεβαιασμένη ενέργεια του Καϊσίδη, μα αυτό ψυχότρικε. Ενώ η ομάδα μας δείχνει ότι έχει την κατοχή, έχει την υπεροχή, τα πάντα, κάποιες στιγμές ολιγορεί. Αυτό το πράγμα τώρα, ναι. Λίγο αυτό είπαμε, είναι νεανική ομάδα, δεν είναι και πιο έμπειρη ομάδα της κατηγορίας. Έχει, αν μετρήσεις για 6-7 παίκτες είναι κάτω από τα 16-17 χρόνια. Και έτσι δικαιολογούνται κάποια λάθη. Εντάξει, λοιπόν, αλλά δεν σίγουρα. Να το πλάγιο τώρα μέσα στη... Ένα σπρώξιμο που κάνει και στο Πούλιο πάνω, δεν δίνεται, αλλά... Η παλιά κόντωνη.
Ο Καϊσίδης ετοιμάζεται να γεμίσει. Παναγιώτης ο Βλάχος τώρα δίνει συνέχεια, ψάχνει το Λάμπρου, το βρίσκει πολύ ωραία. Ξεφεύγει το κοντρόλ, κερδίζει το Ροδοτόπι τώρα. Αλλάζουν την μπάλα εκεί, ο Βαζάτης βγαίνει και κόβει πολύ ωραία την μπάλα, κάνει μια κούρσα από τα αριστερά. Κόβεται και αυτός από το νούμερο 9 τον Νούσα. Ένα βαθύ γέμισμα χωρίς να βρει κάποιον συμπέστη του Ευτίνος. Τώρα που έχουμε την ψυχολογία είναι ευκαιρία να πιώσουμε λιγάκι, να κάνουμε κανένα δύο φάσεις ακόμη, να προηγηθούμε πριν το ημίχρονο. Φτάσαμε σίγουρα στο 30 λεπτό. Τσαλιαμάνης στην μπάλα, για τον Παναγιώτη τον Βλάχο. Αυτός ψάχνει και βρίσκει πολύ όμορφα το Βαζάτη. Βαζάτης σηκώνει κεφάλι, ψάχνει να βρει το Λάμπρο, κόβεται τη στιγμή. Χαλούλος παίρνει την μπάλα, Βαζάτης τώρα. Μία κάθετη παλιά, δεν είχε πρόσωπο ο Μάρκος. Είχε κάνει κίνηση, χάνει την μπάλα. Παίζει το όριο. Ξανακερδίζει όμως εκεί ο Μάρκος την μπάλα. Παίζει το 1-2 με τον Βασίλη του Μουρικίδη. Βγαίνει ο Χάρης ο Βλάχος από τα δεξιά πίσω, σεντράρει, κοντράρει μπάλα. Για να δούμε αν θα καταλήξει. Ναι, καταλήγει πλάγιο out για την ομάδα μας. 2 μέτρα πριν το σημειάκι του κόρνερ. Και εδώ μια καλή αναλλαγή, μια αντεπίθεση έτσι μελετημένη και δουλεμένη. Με το τριγωνάκι εκεί Βλάχου, Μάρκου. Πιστεύω Θήμιο θα βρεθούν στιγμές στο παιχνίδι που θα κάνουμε και αντιπίθεση. Απλά αυτή τη στιγμή το Ροδοτόπι είναι λίγο συμμαζεμένο. Κάτι πιο πολύ στην άμυνα. Να περάσουμε, Θήμιο, και στο άλλο γήπεδο, στο οποίο υπάρχει γκολ εκεί. Θα μας ενημερώσει ο Μιχάλης αυτή τη στιγμή. Μιχάλη, για πες μας τι ακριβώς έχει γίνει. Λοιπόν, ήταν η φάση του 23ου λεπτού όταν ο Αξούργος έκανε μια παστοφαλιά στην πλάτη της άμυνας της Ανατολής και ο Δάλλας με κάρφωτο κεφαλιά έστειλε την μπάλα στα δίκτυα του έτσι για να μπαίνουμε στους πανηγυρισμούς των γηπεδούχων φιλάθλων. Από εκεί και μετά το Βελισσάριο ανέβηκε αισθητά η απόδοσή του και η Ανατολή προσπαθεί να ισορροπήσει το παιχνίδι πιέζοντας και στο παρόν το Βελισσάριο έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων και αναμένουμε να δούμε την αντίδραση της Ανατολής. Σου ανέφερα, Μιχάλη, και το αποτέλεσμα εδώ στην Κόνιτσα 1-1 αυτή τη στιγμή, οπότε με αυτό το αποτέλεσμα όπως υπάρχει αυτή τη στιγμή, το Βελισσάριο είναι αυτό που είναι πρωταθλητής. Δεν γνωρίζω αν έχεις μάθει κάποια αποτελέσματα από τις ομάδες άλλες. Δεν έχω μάθει ακόμα, θα έχω όμως στο ημίχρονο, θα έχω τα υπόλοιπα αποτελέσματα. Αν υπάρχει κάποια άλλη σημαντική εκεί φάση στον αγώνα που θέλεις να μας περιγράψεις, δεν ξέρω αν έχεις σημειώσει κάτι. Ήταν στο 27 όταν ο Αξούργος έκανε ένα φάουλ, η μπάλα πάει λίγο πάνω από τα δοκάρια του Γιάννου. Ωραία. 1-1 στην Κόνιτσα και 1-0 το Βελισσάριο προηγείται της Ανατολής και μικρόφωνο και πάλι στην Κόνιτσα. Μιχάλη, θα επικοινωνήσουμε και πάλι μαζί. Αν κατάλαβα καλά, η Ανατολή προηγείται. Όχι, λάθος κατάλαβες. Δυστυχώς είναι το Βελισσάριο το οποίο προηγείται. Νόμιζα ότι εσύ κατάλαβες λάθος. Δυστυχώς Θήμιο το Βελισσάριο προηγείται. Έχουμε πολύ αγώνα ακόμη. Όσο είναι στο 1-0 είναι ρευστό το αποτέλεσμα. Οπότε εμείς θα κοιτάξουμε εδώ πέρα να κερδίσουμε το παιχνίδι. Και μετά το άλλο παιχνίδι δεν εξαρτάται από εμάς. Θα δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, να η Πίντος πάλι. Με τον Μάρκο μέσα στην περιοχή. Ωραία. Αυτή είναι ένα πολύ ωραίο σούτ εκεί του Λάμπρου. Από το ύψος της μεγάλης περιοχής. Περνάει λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Η Πίντος μετά τον γκολ φαίνεται ότι έχει τα ενία. Έτσι είναι, έχει την κατοχή. Πιέζει για ένα δεύτερο γκολ. Το Βελισσάριο έμεινε στο Βελισσάριο το Ροδοτόπι. Προσπαθεί να παγώσει το παιχνίδι και αυτό κάνει. Αργά δίνει συνέχεια ο Τριωταφύλου. Δίνει το ελεύθερο. Στο χώρο του κέντρου η μπάλα, αλλάζουν τους παίχτες του Ροδοτοπίου εκεί. Η μπάλα δεν πιέζονται ιδιαίτερα τώρα, βλέπω. Ο Χαλούλος έρχεται να πιέσει. Ο Παναγιώτης Βλάχος βγαίνει πρώτος στην μπάλα. Ίσως ένα φάουλ εκεί που δεν του δίνεται. Πλάγιο. Ναι, πλάγιο είναι τελικά, ναι, εκεί η μπάλα. Τώρα το βλέπει δίτης. Βοηθό του. Και δίνει το πλάγιο για την ομάδα μας στο χώρο του κέντρου αριστερά όπως κάνουμε επίθεση. Ο Παναγιώτης Βλάχος δίνει στο Γερονάσιο. Μια εκάθετη την παλιά. Διεκδικούμενη. Τελικά κερδίζει εκεί, για να δούμε ξανά ο Γερονάσιος. Προσπαθεί να μπει, δίνει στο Μάρκο.
αυτός πιο δεξιά στο Χάρη το Βλάχο, σεντράρει ο Χάρης, σέντρα σουτ, αλλά καταλήγει out. Άσχημη σέντρα, ναι, κατευθείαν out. Ενώ και όλο τον χρόνο, σεντράρει πιο ωραία. Πάλι out, πάλι αργά ο τερματοφύλακας ο Τριανταφύλου. Ένα τρώει πολλά από τα αγγλικά Τριανταφύλου αυτός, βλέπω. Μήπως είναι ο ίδιος. Συνέχεια με το ελεύθερο, Βαζάτης εκεί κόβει, παίρνει ο Χαλούλης την μπάλα, σηκώνει το κεφάλι, ψάχνει κάποιον να ξεμαρκάρει στο παίχτη. Έχουν τρεις παίχτες πάνω τώρα, ο Λάμπρου παίρνει την μπάλα στα αριστερά, πολύ ωραία μπαίνει στην προσπάθεια να μπει στην περιοχή. Έχει τρεις αντιπάλους, δεν είναι δύσκολο, όσο καλός και να είσαι. Να ο Χαλούλος πάλι αυτό που λέγαμε, κερδίζει δικότρα, μπαίνει μες στην περιοχή, περνάει δύο και κερδίζει το κόρνερ. Ο Χαλούλος μαχητικός και αποτελεσματικός σήμερα. Η ομάδα μας που παίζει πολύ εδώ από τα αριστερά. Παίζει από αριστερά γιατί εδώ είναι πιο δυνατή φαίνεται. Σήμερα ο Χάρης ο Βλάχος κάνει δύο σέντρες έτσι πέτυχε. Για να δούμε το κόρνερ τώρα για την ομάδα μας. Τελείω ο Γερονάσιος. Στην κρυβηρική μπάλα, επιθετικό φάουλ σφυρίζει εκεί πάνω στο Βαζάτη. Τραβηγμένο ήταν, ναι. Η διεκδίκηση ήταν εκεί σώμα με σώμα. Βλέπω τον κόσμο λίγο απογοητευμένο πάει μόλις έμαθε το σκορ. Έμαθε το σκορ. Ακούω και εγώ πολύ ησυχία στο γήπεδο. Θύμιο παράξενο. Γιατί άλλο να είναι 0-0 και τώρα... Εμείς δεν διερεύσαμε τίποτα για να μην χαλάσουμε την ατμόσφαιρα από εδώ πάντως να ξέρεις. Εντάξει, μαθαίνονται αυτά. Αλλά όλοι έχουν έχουνε τα αυτιά τους κι αλλού. Λοιπόν... Για να δούμε εδώ το παιχνίδι μας εμείς. Μαλλιάτος εκεί δίνει στον Πάικα. Πάικα σε ένα βαθύ γέμισμα, κατευθείαν πλάγει την μπάλα. Ο Χάρης ο Βλάχος πάει να εκτελέσει. Έπεσε ο ρυθμός σε κερκίδα και σε αγωνιστικό χώρο. Για να δούμε το Ροδοτόπι, έχει την μπάλα εκεί στο χώρο του κέντρου. Πίσω η μπάλα, ένα βαθύ γέμισμα ξανά από τον Ροδοτόπι, το ίδιο σκηνικό. Ξαναεπαναλαμβάνει, πλάγιο για την ομάδα μας. Δεν ξέρω αν είδες καμιά εσωτερική αλλαγή στον αγώνα. Πάντως βλέπω να συνεχίζει έτσι το δίδυμο να είναι ο Μάρκος και ο... Όχι, η ομάδα από ό,τι βλέπω συνεχίζει με το ίδιο, την ίδια διάταξη. Ναι, ο Βλάχος και διώχνει άσχημα ο Χάρης και... Δεν ξέρω αν έχει περάσει και κάτι στα αυτιά των παιχτών, Θήμιο, γιατί... Εντάξει, δεν έχει σχέση αυτό τώρα. Το βάτσο να το κερδίσει έτσι κι αλλιώς ήξερα ότι το φαβορί είναι το Βελισσάρι στο... Ναι, από τη στιγμή που δεν εξαρτάται το αποτέλεσμα, δεν είναι στα πόδια σου να κάνεις κάτι. Ναι. Πρόκειται να το πάρει στο παιχνίδι και από εκεί πέρα. Λοιπόν, για να δούμε τα σέντρα επικίνδυνη μες στην περιοχή. Δεν κάνει καλή κεφαλιά εκεί ο Κυπριανός. Πολύ άστοχη. Αδράνησε πάντως το κέντρο της άνθρωπος εκεί. Τον άφησε, βέβαια ήταν πιο μακριά από το προηγούμενο. Είναι η τρίτη φορά που γίνεται αυτό το σκηνικό. Τη μία δεχτήκαμε γκολ και δύο... Υπάρχουν στιγμές που δεν είναι και πολύ συγκεντρωμένοι στην άμυνα. Για να δούμε, ίσως ότι η αλλαγή του Πούλιου που δεν ήταν ο βασικός αμυντικός της ομάδας όλη τη χρονιά. Έτσι λίγο μέχρι να δέσει. Να ο Πούλιος όμως τώρα κόβει πολύ ωραία με το κεφάλι, ο Βασάτης. Ο Βαζάτης εκεί προσπαθεί, ο Λάμπρου τρέχει να μαρκάρει. Εκεί με το 7 ο Πάικας κάνει την μπάλα, Τζαλιαμάνι. Βαζάτης απομακρύνει. Η μπάλα περνάει πολύ άνετα στην άμυνα του Ροδοτοπίου. Πίσω στον Τριανταφύλλου η μπάλα. Απομακρύνει αυτός ψηλά πολύ η μπάλα. Ο Χαλούλος εκεί κερδίζει πάρα πολύ ωραία την μπάλα. Για να δούμε. Παίζει το 1-2 με τον Γερονάτσο. Αυτός δίνει πιο δεξιά στο Βασίλη του Μορυχίδη. Αυτός με μια πολύ ωραία προσποίηση της κόβεται τελικά στη μεγάλη περιοχή. Ο Πούλιος τώρα εκεί στο χώρο του κέντρου. Στα αριστερά τώρα ο Παναγιώτης ο Βλάχος. Ψάχνει να βρει το Λάμπρου. Περνάει η μπάλα ανεκμετάλλευτη και καταλήγει στα χέρια του τερματοφύλακα. Τριανταφύλλου, ο φίλος μας. Ο φίλος μας, ο Τριανταφύλλου. Ελέγχει την μπάλα. Πιο πολύ έχει αυτός την μπάλα παρά οι υπόλοιποι, έτσι. Να ο Πούλιος τώρα κατεβάζει.
ο Μάρκος ωραία, με τον Μουρεχίδη, πάλι ο Μάρκος. Κοίταξε τα μικρά τι ώρα αλλάζουν την μπάλα, με τη μία παίζουν. Ο Μουρεχίδης ωραία για τον Μάρκο, δεξιά αναπτύσσονται 1-2. Ο Μουρεχίδης πάλι για τον Μάρκο. Ο μικρός έχει την μπάλα, δίνει ωραία για τον Λάμπρο μέσα στην περιοχή. Εκείνος και τον Γερονάζο, τον Σουτ. Κάποια μπάλα είναι κόντρα τελικά. Πολύ ωραία εναλλαγή, χάθηκε η μπάλα που λέμε. Και όταν παίζουν την μπάλα κάτω, επειδή είναι και τελικά έτσι παίκτες. Είναι αυτή η τριάδα του Μερικάζος Διάψο. Άλλο ένα κόρνερ για την ομάδα μας. Να πούμε ότι τα πιτσιρίκια αυτά παίζουν και από την Ακαδημία μαζί, οπότε ξέρουμε να στο παιχνίδι το άλλο. Να λοιπόν η σέντρα, ο Πούλιος πηδάει για την κεφαλιά, έχει φροντίσει. Ο Βλάχος, ο Παναγιώτης είναι από την άλλη πλευρά, κάνει το γέμισμα. Διώχνει άσχημα ο παίκτης του Βελισσαρίου, του Ροδοβίου. Να τώρα ο Γερονάκος, καταπληκτικό γκολ από τον Γερονάκο. Ένα σούτ από την γωνία της μεγάλης περιοχής. Εξωτερικό πάντως δεν έχει μπάλα Ο Τριανταφύλου δεν πρόλαβε να την κοιτάξει. Στο Παναθηνάκι θα φέρνει τη γωνία. Δηλαδή όπως και να ήταν δύσκολο αυτό μέχρι το 2-1, η ανατροπή στο 40 λεπτό δίνει το προβάδισμα στην Πίνδο, η οποία αυτή τη στιγμή είναι με 2-1 μπροστά και δείχνει ότι έχει τα φώτα να καθαρίσει γρήγορα το μάτς. Πλέον έχει πάρει κεφάλι. Την αφύπνισε τον γκολ που δέχτηκε. Ήταν καταπληκτικό αυτό το γκολ, πάντως πάνε βλέπουμε στο τοπικό. Ήταν πολύ όμορφο το γκολ, πολύ όμορφο. Δηλαδή χωρίς δεύτερη σκέψη με τη μία. Με τη μία στην απέναντι γωνία με εξωτερικό φάλτσο στο παραθυράκι. Εκεί δεν είναι και το καλό πόδι του Γερονάσου αριστερά. Ο Γερονάσου το γκολ, πανηγύρισε. Είπαμε, σημασία δεν έχει τι θα γίνει στο άλλο παιχνίδι, σημασία είναι ότι το μάτς είναι σαν μια γιορτή σήμερα για την ομάδα μας. Σαν μια φέστα για την πολύ καλή πορεία που είχε. Μια ομάδα που στην αρχή μερικοί την θεωρούσαν και φαβορί για να πέσει στη Β. Απέδειξε ότι πολλοί υποτίμησαν την ομάδα. Πολλοί υποτίμησαν και τη φανέλα της Πίνδου. Και δυστυχώς εκ των έσω πολλοί την υποτίμησαν, δεν είναι μέρα να λέμε τέτοια. Αποδείχθηκε ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά στην ομάδα. Υπάρχει πολύ καλό κλίμα. Ο Γερονάκης ο οποίος σημειώνει 2 γκολ σήμερα. Πώς? Ο Γερονάκης ο οποίος σημείωσε 2 γκολ σήμερα, αν δεν κάνω σημειώσουμε εδώ. Θήμιο, θα δούμε λίγο τι γίνεται και στο άλλο γήπεδο που έχουμε αποτελέσματα και από τα άλλα μάτς. Ωραία. Λοιπόν, θα περάσουμε στο Μιχάλη. Μιχάλη, το μικρόφωνο σε σένα. Λοιπόν και πάλι εδώ στο Πανεπιστημιακό 1-0 ακόμα το παιχνίδι μεταξύ του Βελισσαριού και της Ανατολής. Να πούμε κάποια αποτελέσματα. Κόντικα Ατρόμητος είναι στο 0-0, ενώ η Τρέικα κερδίζει 0-1 μέσα στην Μουσκοτίτσα. Κάτι που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή υποβιβάζεται η Μουσκοτίτσα μαζί με την Βουνοπλαγιά και τους Πανέους. Εδώ η Ανατολή έχει ανεβάσει λίγο το ρυθμό της, προσπαθεί να βγει με κάποιες επιθέσεις. Τώρα βρίσκεται η μπάλα στην γωνία του κόρνερ, όπου θα εκτελεστεί από το παίκτη της Ανατολής. Γίνεται παραλίγο να γίνει το γκολ. Τελικά έχουμε νέο κόρνερ, δεν μπόρεσε ο Θανάσης να πλασάρει σωστά, το έφυγε η μπάλα. Ενώ κάπου παρευλήθηκε η παίκτη του Βελισσαρίου και έχουμε και πάλι νέο κόρνερ. Να μείνουμε όμως λίγο ακόμα να δούμε και αυτή την εκτέλεση. Ο Σιμεωνίδης από τα δεξιά, όπως στη Ανατολή, εκτελεί. Ο Δημητρίου βγαίνει σωστά και μπλοκάρει την μπάλα σταθερά. Και έτσι λίγη εδώ η φάση. Σε ποιο λεπτό βρισκόμαστε, Μιχάλη, εκεί, γιατί από ό,τι είπες άρχισε για κάποια λεπτά να ξεκινήσει ο αγώνας. Το 40 λεπτό της αναμέτρησης, Ανατολή 1-0. Ωραία. Οπότε θα κλείσουμε για το πρώτο ημίχρονο εκεί. Φαντάζομαι δεν θα αλλάξει κάτι μέχρι το τέλος και θα μιλήσουμε στο ημίχρονο για να μας πεις και ό,τι άλλα αποτελέσματα υπάρχει. Και αν έχεις μαζί σου και τον Αντρέα να μας πει λίγα λόγια εκεί για την ομάδα. Okay. Λοιπόν, μικρόφωνο και πάλι για σένα, Θήμιο, για να δούμε το τέλος του ημιχρόνου στην Κόνιτσα. Το διάστημα που είχαμε τη σύνδεση με... Θα πω λίγο, Δημήτρη, μάλλον εμείς θα κλείσουμε πιο νωρίς, γιατί ξεκινήσαμε 5 λεπτά Ναι, το ξέρω γι' αυτό. Οπότε μπορεί να έχουμε και άλλη σύνδεση εκεί.
Εκεί δεν κατάλαβα από τη σύνδεση που έκανες, την ευκαιρία την έχασε η Ανατολή τώρα ή το Βελισσάριο? Η Ανατολή είχε ευκαιρία, πολύ σημαντική ευκαιρία και γιατί δεν το έβαλε? Και δυστυχώς δεν μπήκε. Ας είναι λίγο πιο εύστοχη στην επανάληψη. Δεν ξέρω αν ακούγατε, φάνηκε ότι πιέζει περισσότερο πλέον η Ανατολή από ότι στις αρχές του ημιχρόνου. Και φαίνεται να πατάει καλύτερα στο γήπεδο. Θα δείξει τώρα, είναι ακόμα ένα ημίχρονο. Και στην αρχή της σύνδεσης που κάναμε η Ανατολή πίεζε. Και εμείς δεχτήκαμε πρώτη γκολ, Μπάμπη, όμως μην το ξεχνάς αυτό. Παρόλο που ήμασταν καλύτεροι. Σωστός. Είχαμε και μια ευκαιρία με τον Λάμπρο όσο είχε στη σύνδεση με το άλλο γήπεδο. Έκανε ένα ωραίο σουτ έξω από την περιοχή, έφυγε αυτό ελάχιστα out. Η ομάδα του Ροδοτόπου, του οποίου μετά τον γκολ που πέτυχε δεν φάνηκε στο γήπεδο, χάθηκε τελώς. Για να δούμε τα δεξιά τώρα. Εκεί ο Μάρκος δίνει στον Γερονάτζο, αυτός δοκιμάζει το σουτ μπανανέ που λέμε, παλισταριστό σουτ, αλλά φεύγει out την μπάλα. Περνάει και αυτή η φάση την εκμετάλλευτη. Εντάξει, έκανε φάση η Κόντσα στο πρώτο, δεν ήταν... Είχε τα δοκάρια της, είχε το δοκάρι, είχε ευκαιρίες, μου θυμηθώ τώρα 7-8 σουτ σίγουρα. Αντίθετα το Ροδοτόπου έκανε αυτή τη φάση και που πέτυχε τον γκολ και από εκεί και πέρα λίγα πράγματα. Να ο Κότσικος τώρα που αναφέρει την μπάλα, Κότσικος μια παλιά καραβάνα, ένας παίκτης που βοήθησε χρόνια την Πίνδο. Απλά που έχουμε μπάλα εδώ και πόση ώρα να βρούμε και ο Κότσικος δίνει τη λύση, πετάει μια μπάλα από τον πάγκο. Δεν έχει δώσει τη λύση φέτος μόνο σε αυτό το... Όπως και τα προηγούμενα χρόνια που έδινε λύσεις ο Κότσικος. Όχι μόνο πιστεύοντας την μπάλα, βάζοντας και στα δίχτυα που δεν χρειαζόταν. Ένας παίκτης που συμπληρώνει τώρα πάνω από 20 χρόνια προσφοράς και δεν λέει να τα παρατήσει όσο το χρειάζεται η ομάδα. Η ομάδα είχε ένα πρόβλημα πάγκου φέτος, καθώς αρκετοί παίκτες αποχώρησαν. Να το σφύριγμα για το πρώτο μήχρονο με το σκορ στο 2-1 για την ομάδα μας. Με τα δύο γκολ του Γερονάσιου για την Πίντου και του Τασούλα για το Ροδοτόπου το οποίο προηγήθηκε, θα μας επιτρέψει να κάνουμε και εμείς μια μικρή διακοπή, να ξεκουραστούμε και να νεράκι. Δεν το άλλο γήπεδο αν δεν έχει τελειώσει ο αγώνας εκεί. Θα συνδεθούμε σε λίγο, θα ακούσουμε τους χωρικούς καταρχάς και θα περάσουμε στο ημίχρονο και στο άλλο, γιατί και εκεί δεν έχει πάρα πολλά λεπτά, για να έχουμε μια συνολική εικόνα Θήμιο και Μπάμπη. Οπότε εσείς κάνετε το διάλειμμα και επικοινωνούμε σε λίγο. Έγινε, να τα πούμε. Κλείνουμε τη σύνδεση με εκεί και θα μιλήσουμε με την αρχή του δεύτερου ημιχρόνου. Έγινε χαιρετισμούς από όλους εδώ τους κονισόδες που είμαστε αρκετοί εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε εμείς ένα μικρό μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε εδώ με τις συνδέσεις μας στα γήπεδα. Εντάξει Δημήτρη, λοιπόν προς το παρόν χαιρετούμε και θα τα πούμε αργότερα. Πέρα το Δήμαρχο. Λοιπόν, συνδεόμαστε και πάλι με το γήπεδο της Κόντζας, το οποίο εκεί ξεκίνησε το μάτς. Θήμιο, είστε και πάλι στον αέρα. Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο, ο Μουρεχίδης τώρα προσπαθεί να κάνει μια φάση, παίρνει το σουτ, κάνει ένα πλασέ, αλλά τώρα τα φέρνουν σε ετοιμότητα. Δεν ξέρω, επειδή εμείς κάναμε ένα διαλυματάκι εδώ με τον Μπάμπη, αν είπες τα αποτελέσματα, αν έμαθες κάτι, να μας ενημερώσει και εμάς. Τα αποτελέσματα, Θήμιο, είναι Κόντζικα Ατρόμητος 0-0 και Μουσοτίτσα Θύλα Κατσικάς 0-1. Από τα σημαντικά.
Αυτά είναι τα σημαντικά, ναι. Αυτά είναι τα σημαντικά, θα μας ενδιαφέρουν. Το άλλο το ξέρουμε. Όπως έχουν... Τελείωσε 1-0, έτσι. Ναι, όπως έχουν τα πράγματα, η Μουσοτίτσα είναι αυτή η οποία πέφτει κατηγορία. Εντάξει, έχουμε ένα μήχρονο ακόμη, δεν ξέρεις τι γίνεται. Όπως είναι μέχρι στιγμής. Αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Το παιχνίδι θα πάει, όλα τα μάτια τώρα θα είναι στην κόψη ξεραφιούς στο ένα γκολ. Έτσι, άμα κάποια ομάδα πάρει πιο σημαντικό προβάδισμα θα μπορούμε να μιλάμε πιο σίγουρα. Απλά να σε ενημερώσω ότι το αγώνας ο άλλος Βελισσάριο Ανατολή είχε μια καθυστέρηση 7 λεπτών από ό,τι μας είπαν εκεί τα παιδιά. Το ξέραμε. Και ακόμα δεν είχαν μάθει για ποιο λόγο υπήρχε αυτή η καθυστέρηση. Ίσως μάθουν τώρα στη μικρή διακοπή που υπάρχει και μας πούνε. Δεν είναι αναγκαία μάθεις, άμα ξέρεις από ελληνικό πρωτάθλημα το καταλαβαίνεις. Τι να πούμε τώρα άλλο. Δεν είναι όποιοι... 5 λεπτά να καθυστέρησε να ξεκινήσει, άλλα 7 μετά, τι θα παίζουμε εμείς, θα τελειώσουμε εμείς, τέλος. Να το κόρνο τώρα από δεξιά για το Ροδοδόβι, με τον Θρασκιά, ο οποίος γεμίζει μες στην περιοχή, γίνεται ένα σουτ, ο Χαλούλος πανταχού παρόν διώχνει και ο Μάρκος προσπαθεί να κερδίσει την μπάλα, είναι το πλάγιο τώρα για το Ροδοδόβι. Έλα. Ακούμε παρέμβαση από το άλλο γήπεδο. Όχι, Δημήτρη, δεν υπάρχει κάτι. Εντάξει. Νόμιζα ότι... Λοιπόν, να ο Τραταφύλλος τώρα γεμίζει, διεκδικεί και ο Τσαλιαμάνης με τον Παπά, ο Χάρης ο Βλάχος πιέζει τον σκόρερ στον Τασούλα, ο οποίος κερδίζει το πλάγιο. Από δεξιά, από αριστερά ο Τσίος τώρα προσπαθεί να γεμίσει. Πάλι παραφέρει την μπάλα, ο Μάρκος εκεί κλέβει πολύ έξυπνα και ξεκίνησε την αντεπίθεση. Ο Τσίος του ξαναπαίρνει την μπάλα, πάλι ο Μάρκος κάνει το φάουλ, όμως επιθετικό ενώ έχει κερδίσει ο Γερμανάσιος. Κι άλλος κόσμος μαζεύτηκε βάβη, να κάνουμε το quiz ή όχι? Όχι, άστορα και αργότερα. Για αργότερα. Τι έγινε μαλάκα, θα μας σώσουν Είναι και πάλι. εδώ στον αγώνα μας. Θα μας σώσουν πάλι. Βασιλάκης ο Κουμουρχίδης εκεί παλεύει στο χώρο του κέντρου. Παίρνει τώρα ο Γερονάσιος. Αφήνει για το Χαλούλο. Να πέσουμε ρε, Χαλούλος δέλτα, από γάμα, αριστερά. ό,τι είναι. Κόβεται. Άμα καθαρίσω να σου πω εγώ μετά. Άμα καθαρίσω να σου πω εγώ μετά. Τριανταφύλλου την μπάλα. Πώς γίνεται ο Τριανταφύλλου? Σημείων άλλος προχθές. Είναι από τους κορυφαίους. Κοίτα, κάνει και κοντρόλ τώρα. Τώρα, Γεμίζει την μπάλα και τελευταία πλάγιο. τι να πληρώσουν. Αυτά που φάγανε άλλοι, εσύ τα πλήρωνες, εγώ τα πλήρωνα, ποιος τα πλήρωνε. Λίγο πιο βαριοστημένα πήγαν οι δύο ομάδες στο δεύτερο πάτος. Να παίζω λόγω που θυμάται και το άλλο παιχνίδι. Να τώρα ο Βλάχος ο Παναγιώτης, ο οποίος εκτελεί το πλάγιο από αριστερά όπως επιτέθηκε η Κόνιτσα. Περιμένουμε με αγωνία το σύννεφο να φτάσει μπροστά από τον ήλιο για να με κερδίσει πολύ ο Δεδεάνης. Σε 4-5 λεπτά είναι γι' αυτό. Χάνει την μπάλα στον χώρο του κέντρου. Να ωραία αναπτύσσεται τώρα αριστερά το Ροδοδόβι με τον Τσίο. Προσπαθεί να βγάλει την παλιά για τον Μαλάτο, ο οποίος προωθήθηκε. Ο Παπάς γυρίζει πίσω, ωραία κυκλοφορεί την μπάλα. Πάλι ο Τσίος προωθείται λίγο κάθετα προς το κέντρο, αλλάζει δεξιά για τον Πάικα. Εκείνος προσπαθεί να κάνει μια τρίπλα, πιέζει πίντος εκεί, τα πιτσιρίκια μπροστά ο Μάρκος με τον Λάμπρο δεν αφήνουν την ομάδα του Ροδοπίου να Και ναι, όμως πήγε το σύννεφο, μπήκε μπροστά από τον ήλιο. δεν στα είπα εγώ. Λοιπόν, να τώρα ο Γερονάζος περιστρέφεται, απελευθερώνεται και δίνει στον Χαλούλο, ο οποίος δεν κουβαλάει την μπάλα. Πολύ ωραία δείχνει για τον Λάμπρου, ο οποίος ξεχύνεται και τελευταία στιγμή που λείπει στην περιοχή κόβεται εκεί από τον Τίνο. Ένα πλάγιο out για την ομάδα μας, από όπως επιτίθεται. Στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Μια καθυστέρηση εκεί μέχρι να πάρουν την μπάλα. Αναγκαίτησε ο Βλάχος. Μπάμπη, δεν ξέρω αν μας είπατε εκεί αν έχουν γίνει κάποιες αλλαγές, αν έχετε δει εκεί στον αγώνα για την ομάδα της Πίνας. Δεν υπάρχει αλλαγή, Δημήτρη, για καμία ομάδα. Δεν υπάρχει αλλαγή, οπότε συνεχίζουμε κανονικά. Στον πάγκο να πούμε ότι για την Πίδο είναι ο Κοτσάφτης, ο Χαλκιάς, ο νεαρός, ο οποίος έκανε φέτος τον ντεπούτ του στην κατηγορία από τις ακαδημίες. Ο Κότσικος που τα πάμε και πριν, οι δύο Χατζηδούπιτες τα αδέρφια, ένας τερματοφύλακας και ο άλλος ο Σέντερφορ. Ο Παναγιώτης ο Βλάχος, ο αδερφός του Χάρη, και ο Θανάσης ο Κιτσούγου, από τις πιο παλιές παρουσίες. Ναι, ισχύει και αυτό, ναι. Λοιπόν, για να δούμε τώρα το γέμισμα. Προσπαθεί τώρα έτσι να πάει λίγο την μπάλα κάτω, αλλά δεν τον αφήνει και ο Μουρεχίδης
να αναπτυχθεί. Ο Βαζάτης, ο οποίος είναι ο βασικός κόφτης της ομάδας, κόβει και αναπτύσσει την Πίνδο. Πολύ ωραία ο Μουρεχίδης διεκδικεί, πάλι ο Βαζάτης ο οποίος έχει προηγηθεί. Μάχες εκεί στο χώρο του κέντρου Ανούσιας, ο Βαζάτης κλέβει, ξαναχάνει, τα γνωστά. Δεν προσπαθεί κάποιος να αλλάξει την μπάλα. Για να δούμε το Ροδοτόπι τώρα στο χώρο του κέντρου, τώρα προσπαθεί να γίνει η αλλαγή. Μια κάτι παλιά που ελέγχει. Νομίζω ότι του πήρε με το χέρι, τέλος να κόβει και ο Βλάχος, ο Παναγιώτης. Ωραία ο Βαζάτης αλλάζει για τον ίδιο, απελευθερώνει τον Βλάχος και προσπαθεί να γεμίσει μπροστά. Αλλά ήταν λίγο βιαστική η παλιά. Κόβει και ο Πάικας, απομακρύνει. Ο Νομαρχίας εκεί στο χώρο του κέντρου, για να δούμε ποιος θα κερδίσει τελικά την μπάλα. Χαλούλος πάλι. Διεκδικεί, κλέβει. Είπα, είναι πολύ μαχητικός και αποτελεσματικός. Εκεί. Πίσω στον Τριανταφύλλου η μπάλα. Τριανταφύλλου απομακρύνει. Κόβει εκεί ο Χαλούλος. Για να δούμε τώρα και την μπάλα. Λίγο έξω μεγάλη περιοχή, προσπαθεί να περάσει μια κάρτα. Δεν την καταλαβαίνει. Μουρεχίδης καταλήγει στην Τριανταφύλλου η μπάλα. Που δίνει συνέχεια με το βολέ. Ψηλά η μπάλα. Παναγιώτης ο Βλάχος εκεί δύσκολα θα χάσει μονομαχία. Κερδίζει ο Βαζάτης με τη σειρά του. Από τους πιο σταθερούς παίκτες και ο Βλάχος, ο Παναγιώτης και ο Βαζάτης. Καθόλου δεν. Πολύ καλή, πολύ καλή. Για να δούμε από τα αριστερά τώρα ο Χαλούλος. Σηκώνει κεφάλι, ψάχνει, σεντράρει. Μία λάθος απέκτηση και από τους αμυντικούς, με το κεφάλι ψύχρεμα πίσω ο Τίνος. Ο Μάρκος εξακολουθεί να πιέζει, έχει εντελώς φαίνεται το Χαλούλο να μην αφήνει την ομάδα του να αναπτυχθεί από πίσω. Από ό,τι φαίνεται υπάρχει μια εντολή για προσάρισμα ψηλά. Ναι, να ο Πούλιος τώρα, ο οποίος ελέγχει στην κάθε αυτή παλιά, όμορφα κερδίζει. Δίνει για τον Μουρεχίδη, ο οποίος βλέπει τον Μάρκο, για λίγο δεν περνάει η παλιά, κόβεται. Να έξυπνη παλιά. Σε ένα τρίτο γκολ αυτή τη στιγμή θα ελευθέρουν τα πόδια αρκετά. Εντάξει, πιστεύω ότι έτσι κι αλλιώς. Βέβαια στο 2-1 δεν κατέληπε μετά το μάτι. Όσο να είναι. Ο Χάρης πολύ ωραία κόβει την μπάλα, δίνει φάουλ. Λίγο αμφισβητήμουν αυτό το κύριο Κατσικογέννη, θα φτάσει στο χώρο του κέντρου. Δεν τρέχει τίποτα. Και έτσι ετοιμάζεται το Ροδοτόπι να γεμίσει την περιοχή με τον Θρασκιά, ο οποίος έχει καλό αριστερό. Μια προσοχή χρειάζεται στα σπουδαία Νατίνια. Τα στημένα και να γίνει και ότι είναι σε ένα γκολ μπροστά μόνο. Για να δούμε, πολύ καλό είναι το γέμισμα εκεί, αλλά ο Παναγιώτης ο Βλάχος κυρίαρχος στο ψηλό παιχνίδι. Απομακρύνει, Γερονάσιος εκεί μάχεται, Μουρεχίδης απομακρύνει. Στο χώρο του κέντρου Μονομαχίας, κερδίζει με το 4 εκεί ο Πάικας. Για να δούμε σουτ, ένα δεύτερο σουτ μετά από κόντρα. Εκεί ο Παναγιώτης ο Βλάχος ελέγχει μέσα στην περιοχή. Βγάζει για τον Χαλούλο, τουλάχιστον να φύγει η μπάλα μακριά από την περιοχή μας και κερδίζει το φάουλ. Ο Χαλούλος. Έγιναν και κάποιες αψημαχίες, κάποια κοντραδίσματα, θα μπορούσε να κερδίσει κάτι και τώρα, αλλά από ό,τι φαίνεται δεν το πολύ πιστεύουν, έτσι, δεν είναι έτσι, βλέπω λίγο χαλαρούς, έτσι. Δεν ξέρω αν το πιστεύουν ή δεν μπορούν. Έχουν χαλαρώσει και αυτοί μετά τη σωτηρία τους, την προηγούμενη αγωνιστική. Παλιοί γνώριμοι στο γήπεδο, μετά από αρκετό καιρό τους βλέπουμε, χαίρομαι να βλέπω έτσι παρουσίες και ενισχύσουν την ομάδα που έρχονται ειδικά για αυτό το παιχνίδι, να χαρώνουν το μάτς. Λοιπόν, για να δούμε εδώ. Να πω ότι μου ήρθαν μηνύματα από Αμερική, από κονιτσότες που παρακολουθούν τον αγώνα. Και πώς. Από Σικάγο δηλαδή, ήρθε μήνυμα από Αυστρία και από Γερμανία, από Φραγκφούρτη. Μας παρακολουθούν εκεί οι απόδημοι κονιτσότες που δουλεύουν. Μας έπαιρνε και τηλέφωνα αυτή μια ώρα. Μας έπαιρνε και πριν και mail μας έσωνα, περίμεναν αυτό το παιχνίδι. Χαίρονται οι απανταχούς. Ναι, ειδικά είναι ευχάριστα. Η Πίνδος έχει οπαδούς έτσι κι αλλιώς, λόγω καταγωγής παντού σε κάθε γωνιά του χάρτη. Έτσι. Και τέτοια αποτελέσματα τους χαροποιούν. Επαναλαμβάνω, η ομάδα
είναι στην πρώτη θέση της βαθμολογίας με 58 βαθμούς, με νίκη σήμερα φτάνει στους 60. Ό,τι και να γίνει και στο άλλο μάτσι είναι στην πρώτη θέση. Απλά θα κριθεί η άνοδος στη μεταξύ τους σε λεπτομέρειες, στην ισοβαθμία. Στην ισοβαθμία. Είσαι πρωταθλητής όπως και να το δεις. Έτσι. Και γι' αυτό πρέπει να μας χαροποιεί όλους, να μας δίνει όθηση για το σχεδιασμό της νέας χρονιάς. Η Κόνιτσα, η οποία την τελευταία εξαετία έχει κερδίσει 2 ανόδους, πενταετία μάλλον, 2 ανόδους στην Δέλτα Εθνική και 2 φορές είναι στη δεύτερη θέση. Δηλαδή, αν μπορεί να πεις ότι υπάρχει μια ελίτ στα Γιάννενα. Θημιώ, σε διακόπτω για λίγο για να συνδεθούμε λίγο με το γήπεδο που έχει ξεκινήσει ο αγώνας. Κάνετε μια ευκαιρία όμως από τον Βαζάτη, δίπλα από το δοκάρι, ακριβώς δίπλα, μπορεί να γίνει και κόντρα και θα μπορούσε να γίνει το τρένο, ναι, μπορεί να μας διακόψει. Ωραία, λοιπόν, συνδεθούμε για λίγο και πάλι με το άλλο γήπεδο. Μιχάλη, το μικρόφωνο σε σένα. Θημιώ, έχετε ανοιχτό μικρόφωνο για ό,τι συμβεί από εκεί. Ωραία. Και πάλι στο Πανεπιστημιακό παραμένει το 1-0 υπέρ της ομάδας του Βελισσαρίου. Μια φάση έχουμε στο δεύτερο ημίχρονο όταν στο 50 ο Αναγνώστης βγήκε τέτα από τα δεξιά, έκανε μια γρήγορη κούρσα και σουτάροντας έστειλε την μπάλα λίγο δίπλα από το αριστερό κάθετο δοκάρι της εστίας του Γιάννους. Από εκεί και μετά η Ανατολή φαίνεται και πάλι πιο ενεργητική. Προσπαθεί να βγει στην επίθεση και βρίσκεται στην ατομία στην καλύτερη. Αν πάντως όπως είναι αναμένεται στο μάτς, αν συνεχίσει αυτός ο ρυθμός. Έχουν γίνει κάποιες αλλαγές, Μιχάλη, εκεί, δεν ξέρω αν έχετε σημειώσει. Έχει μπει ο Σταματελάτος, αλλά δεν έχουμε προλάβει να δούμε ποιος έχει μπει. Πιθανόν είναι ο Λόλος που έχει μπει, αλλά θα επιβεβαιώσουμε και συνέχεια θα ενημερώσουμε. Σε ποιο λεπτό βρίσκεστε εκεί στο δεύτερο ημίχρονο, αν μας ενημερώσει, για να έχουμε περίπου τον χρόνο κι εμείς εδώ. Είμαστε στο 11ο λεπτό του δεύτερου ημίχρονου. Ωραία. Λοιπόν, δίνουμε και πάλι μικρόφωνο στην Κόνιτσα και θα δώσουμε και πάλι εκεί, Μιχάλη, σε εσάς. Ο Βαζάτης τώρα μπαίνει μέσα στην περιοχή, προσπαθεί να περάσει μια κάτι μαλλιά στο Γερονάσκο την τελευταία στιγμή. Ο οποίος είναι πιο ζωηρή τα τελευταία 2 λεπτά, θέλει να πετύχει το τρίτο γκολ, φαίνεται αυτό. Και για μένα είναι θέμα χρόνου, δεν ξέρω τώρα πώς το βλέπεις. Έτσι δείχνει. Είναι ασφυκτική το τελευταίο πεντάλεπτο μπροστά από τα καρέ του ροδοτοπίου. Γίνονται εκεί πιέσεις ψηλά, όπως λέμε. Πιέζει ψηλά η ομάδα μας, όπως και τώρα στο πλάγιο. Έχει κατεβεί αρκετά, πιέζει εκεί για να δούμε. Και να κατευθείαν κάνει την μπάλα το ροδοτόπι εκεί. Η Ρονάτης έχει την μπάλα, μονομαχίες στο κέντρο. Κερδίζουν τώρα οι παίκτες του ροδοτοπίου. Προς το παρόν και η Ρονάτης κλέβει πολύ ωραία. Πάει να βγει ένας με έναν για να δούμε, προσπαθεί. Γίνεται μια πάση εκεί, πέφτουν οι δύο. Δεν μου όχι, ναι, φάνηκε. Να ο Βαζάτης πάλι. Κερδίζει την μπάλα. Δεν υπάρχει άλλη ομάδα τώρα στο γήπεδο. Να μου ρεχίδες, ωραία για το μονόλογος της ομάδας. Τώρα να πάρουμε και το 3-1 για να γίνει καμία αλλαγή. Λοιπόν, λάθος παλιά και λάθος εκτίμηση από τον ροδοτόπι. Απλά όπως επιτίθεται. Για να δούμε εκεί. Υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση. Αργά δεν βιάζουν οι παίκτες στο τοπίο ιδιαίτερα. Φτάσαμε στο 13 του δευτέρου ημιχρόνου, υπάρχει ένα δεκάλεπτο δίμιο διαφορά από το άλλο παιχνίδι. Είναι κάτι που μας βάζει σε σκέψη από την αρχή του αγώνα. Εγώ το είχα πει, το είχα προβλέψει, δεν ξέρω τώρα πώς ακούγεται αυτό, αλλά από χτες έλεγα ότι έχουν πρέπει το μάτι να ξεκινήσει το άλλο με 10 λεπτά καθυστέρηση με 1/4. Να μου υπονεσέρβω. Είσαι παλιά Καραπανατικά. Ωραία, ωραίο σου τώρα το Μουρεχίδη, αναγκάζει τον Τρελαφλού να πέσει έξυπνα στη γωνιά και να μπλοκάρει. Άλλη μια ευκαιρία για την Κόνιτσα, η οποία θέλει τώρα στο τελευταίο 5 λεπτά. Με το που κάνει κατοχή χάνει αμέσως την μπάλα. Ο Μουρεχίδης, ο οποίος μετά το χρειαζόταν τον γκολ που πέτυχε την προηγούμενη αγωνιστική, στην πρώτη προηγούμενη μάλλον. Ναι. Και κάτι που του έδωσε φτερά, όπως λέμε, να πατάει καλύτερα, έχει αυτοπεποίθηση. Χάνει λιγάκι
αυτή την παιδικότητα λόγω ηλικίας και φαίνεται ότι η ομάδα μπορεί να στηριχτεί αγωνιστικά τώρα σε προσωπικότητες τέτοιες. Μια λάθος απόφαση τώρα εδώ του βοηθού που δίνει το πλάγιο στην ομάδα του το οποίο ξεσήκωσε λίγο το κοινό. Εντάξει, καλό είναι να ξυπνάμε λίγο. Μην παραφέρεστε. Έχει τον Μουρεχίδη ο οποίος είναι 14 ετών παρακαλώ. Καθαρά από τις ακαδημίες. Ένα παιδί ο οποίος Έχει να δώσει πολλά. έχει να δώσει πολλά, φαίνεται. Και αυτός και ο Μάρκος τώρα πρέπει να δει με τον Βλάχο, ο οποίος μπαίνει μες στην περιοχή. Ωραία γυρίζει. Παραλίγο εκεί. Ο Μάρκος. Το Μάρκο η μπάλα. Ο Χαλούλος τώρα διακριτεί στα πλάγια. Κερδίζει την μπάλα. Προσπαθεί να σαντράρει. Να μπει μες στην περιοχή, δεν μπαίνει τελικά το κόρνερ. Άλλη μια ευκαιρία η οποία έδειξε ότι με λίγη προσοχή θα πετύχουμε τώρα το 3-1. Ο κόσμος αυτή τη στιγμή γύρω στα 400 άτομα από ό,τι υπολογίζω. Πάνω κάτω ναι. Κάπου εκείνη. Στην Κερκίδα μας τα αυτοκίνητα για να μην ο ήλιος από ό,τι βλέπω, αλλά στην Κερκίδα είναι τόσοι και όρθιοι εδώ που αγωνιούν πιο πολύ για το άλλο αποτέλεσμα παρά γι' αυτό. Να πούμε Θήμιο ότι η διοίκηση αποφάσισε της ομάδας ελεύθερη είσοδο για το τελευταίο μάτς. Εντάξει, Προς τιμήν των φιλάθλων που στήριξαν την ομάδα όλη τη χρονιά. να πω ότι πέρα από τα εισιτήρια τα οποία ήταν κάποια στιγμή, υπήρχε πολλοί κόσμος ο οποίος δεν έρχονταν στο γήπεδο και στήριζε την ομάδα είτε με διαρκείας είτε με την συμβολή του χρηματική λίγο πριν τον αγώνα από τα καταστήματα της Κόνισσας, η χορηγή επίσης, δηλαδή όσο μπορεί ο κόσμος, αν λάβουμε υπόψη μας τώρα, γιατί δεν είναι και η καλύτερη οικονομικά περίοδος για τώρα, για μια αθλητική ομάδα. Έτσι. Η ομάδα στάθηκε, από όσο γνωρίζω, οικονομικά ζωντανή, δεν χρωστάει, είναι ηγέστερη σε αυτό το τομέα. Υπάρχει το μεγάλο παράπονο χρόνο για το βοηθητικό γήπεδο, το οποίο αποτελεί ένα αίτημα αυτονόητο, αλλά μη πραγματοποιήσιμο εδώ και πολλά χρόνια. Πολλές υποσχέσεις από πολλές δημοτικές αρχές. Φαίνεται ότι βάζουν προτεραιότητες σε άλλα πράγματα και όχι στον αθλητισμό. Τα έχουμε πει αυτά, τα έχω γράψει εγώ επανειλημμένα. Δεν είναι στιγμή να τα λέμε, αλλά επί τη ευκαιρία ας σκεφτεί και αυτοί που μας διοικούν χρόνια ότι κάποια στιγμή πρέπει να βάλουμε και βάσεις, έτσι, πέρα από τα ξοδεύουμε χρήματα από εδώ και από εκεί. Λοιπόν, έγινε μια αλλαγή σε αυτό το διάστημα για την ομάδα του Ροδοπίου. Βγήκε με το νούμερο 9 ο Νούσιας και μπήκε με το νούμερο 16 ο άλλος Νούσιας. Βγήκε ο Νούσιας ο Ρήσης, βγήκε ο Νούσιας ο Δημήτρης. κι άλλοι με γλυκά μάλλον, και αυτοί σαν το... Νούσιας Τρενταφύλου και Νούσιας, αυτοί πρέπει να είναι πολύ γλυκά. Τέλος πάντων, το Ο Κολονάσιος δεν είναι μετά. Δεν παίζει, 18 και να δούμε το Ροδοτόπι εκεί, έχει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Το Σελάκης Μορυχίδης διεκδικεί. Μονομαχίες. Τελικά η μπάλα στο χώρο του κέντρου κατεβαίνει με το Μάη Πανακόβιο Παναγιώτης ο Βλάχος. Αφήνει στον Γερονάτσιο. Κατεβαίνει, αυτός παίρνει λίγα μέτρα στο γήπεδο. Ψάχνει να βρει από τα αριστερά, πολύ ωραία βρίσκει τον Παναγιώτο Βλάχο. Αυτό σεντράρει παραλάκι, μπάλα. Ο Μάρκος για μισό μέτρο δεν έκανε την προβολή, μια καταπληκτική. Μπάλα φτάνει μέσα στη μικρή περιοχή και για λίγο δεν πρόλαβε να κάνει την προβολή ο Μάρκος. Μια υποδειγματική ενέργεια από τον Γερονάσιο που πήρε την μπάλα από τον Βλάχο. Εκείνος έκανε την κούρσα από αριστερά, του πέρασε κάθετα, μπήκε μέσα στην περιοχή στην πλάτη της άμυνας, έτρωνε παράλληλα και στην μικρή περιοχή ο Μάρκος δεν μπόρεσε, ενώ πέρασε την μπάλα από τον ματοφύλακα. Δεν το πίστεψε, δεν το περίμενε. Ναι, να κάνει μια προβολή και δεν έκανε καν προσπάθεια. Εδώ όλοι φώναξαν για γκολ, αλλά... Ήταν πολύ ωραία η όλη ενέργεια, αλλά δεν έχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Ο Καϊσίδης φτάσαμε στο 20 λεπτό του δεύτερου χρόνου και είναι πρώτη φορά που ακουμπάει την μπάλα. Για να δούμε ένα γύρισμα ποιος στον Τρενταφύλο εκεί. Δεν μπορεί να πιάσει την μπάλα, ναι, και δίνει σε συμπαίχτη του. Στον Νούσια που μπήκε τώρα πριν 2 λεπτά. Επιμένω ότι πρέπει να καθαρίσουμε το μάτι. Θα βάλουμε άλλο ένα. Έτσι είναι.
Για να δούμε τώρα, Γερονάσιος. Ψάχνει να κάνει ένα σουτ ή να δώσει μια κάθετη παλιά. Χαλούλος αναπτύσσεται ωραία, αλλά δεν το Κρατάει την μπάλα. Δίνει τώρα, για να δούμε. Το σουτ και η μπάλα στο δοκάρι. Η μπάλα από το σουτ του Χαλούλου καταλήγει στο δοκάρι. Μια πολύ καλή ενέργεια από τους παιχτές μας που έπαιξαν το 1-2 για άλλη μια φορά Χαλούλος και Γερονάσιος. Ακούσατε το άχ από τον κόσμο, φαινόταν και αυτό ότι ενώ έχει ξεδοτερωθεί ο τερματοφύλακας. Ένα συρτό ωραίο σουτ, η μπάλα καταλήγει στο δοκάρι και φεύγει out. Στο δεξί κάθετο δοκάρι του Τριανταφύλου. Φαίνεται Θήμιο ότι δεν τους φτάνει το 2-1. Θέλουν να καθαρίσουν το μάτσο εκεί οι παίκτες Πίντο για να είναι ήσυχοι από τη μεριά τους, έτσι, σίγουρα. Για να περιμένουν τουλάχιστον το άλλο αποτέλεσμα. Εκεί είναι όλα τα λεπτά. Θα συνεχθούμε σε λίγο και πάλι με το άλλο γήπεδο για να ακούσουμε τι συμβαίνει εκεί. Μια κίτρινη τώρα στο Τσαλιαμάνι, Έχουμε ένα φάουλ αυτή τη στιγμή για την ομάδα του Ρωστοπίου. Δεξιά μας κάνει επίθεση στο ύψος της μεγάλης περιοχής και μια κάρτα που δέχεται ο Τσαλιαμάνης. Ήταν ο Τσαλιαμάνης για διαμαρτυρία. Παίξε μωρ με το εδώ είναι μια σημαίνει φάση. τον άλλο, πώς τον λένε, τον Γκρέκο Θέλει την τώρα. προσοχή της. Τώρα φτιάχνουν το τύπος οι παίχτες μας. που αποτελείται από τρεις παίχτες του τύπος, όπως φωνάζει ο Καϊσίδης. Όταν θα το Πάει καταλάβει τρεις ήταν αργά παίχτες να αποτελέσουν το τύπος και έτσι γίνεται. Τον Κουσκουτά πληρώνεις ακόμα. Συστάσεις από το διαιτή για τρεξίματα μέσα στην περιοχή. Κουσκουτάς Μπαχάμις είναι. Τώρα θα δώσει εντολή να εκτελεστεί το φάουλ και όντως γίνεται. Για να δούμε εκτέλεση. Κατευθείαν out την μπάλα, 0 ανησυχία για την ομάδα. Δεν και άσχημα Δεν τα έκανε μπάμπερς πήρε το Εντάξει, ο πούλο. Καϊσίδης όμως ελέγχει τη φάση. Δημήτρη, ο κόσμος όλους και εμείς εδώ περιμένουμε νέα από το άλλο μάτς. Δεν που δεν υπάρχει. έρχονται ακόμη. Ναι, δεν υπάρχει κάποιο νεότερο από εκεί. Παραμένει το 1-0 μέχρι στιγμής Μπάμπη. Πάντως όσο είναι 1-0 ελπίδες υπάρχουν. Ελπίδες υπάρχουν σίγουρα και δεν ξέρω, εκεί ο κόσμος φαντάζομαι πιο πολύ ανησυχεί τώρα για εκείνο το μάτς, έτσι. Δεν ακούγεται αρκετή ησυχία φαντάζομαι για γήπεδο πάντως εδώ στα μικρόφωνα σας. Κοίταξε, Περιμένουν πώς και πώς νέα από το άλλο μάτς. Αυτό είναι. θεωρείται δεδομένο μόνο από τον κόσμο το 2-1 ότι θα φέρει και την νίκη για την Πίντα, αλλά επιμένω ότι επιτρέπουμε ότι πολλά τα μάτια μας και η εμπειρία χρόνου ειδικά σε αυτήν την κατηγορία δείχνει ότι μια όλη πορεία μπορεί να συνεχίσει. Δεν είναι το 2-1 σίγουρο σκορ σίγουρα. Βέβαια, όπως και δεν είναι και το 1-0 στο άλλο. Έτσι. Οπότε καλύτερα να το κάνεις 3-1 και να γίνει 1-1 το άλλο. Συμφωνείς? Θα ήταν το καλύτερο. Έτσι, πράγμα. Λοιπόν, Το θέμα δεν είναι τι θέλουμε, εμείς τι θα γίνει. Για να Τι θα δούμε. γίνει, τι θα γίνει. Δεν θέλω μέσα. Ροδοτόπι τώρα την μπάλα εδώ από τα αριστερά. Πλάγει η μπάλα για την ομάδα μας. Όχι θέλω. Με το που κάνει μία-δύο κατοχές στο Ροδοτόπι, Όχι ρε, τον κάνει την έφερα. μπάλα. Χάρης ο Βλάχος τώρα την συνέχεια στο Πάγιο. Γερονάσιος παίρνει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Προσπαθεί να βρει κάποιους παίκτες που περιμένουν να ξεμαρκαριστούν. Και άμα είναι μέσα. Τριπλάρει ένα και δύο παίκτες, σουτάρει. Πολύ ωραίο το σουτ. Πολύ ωραίο το σουτ. Το αριστερό του Γερονάσιου περνάει πολύ ελάχιστα από το δεξί παραθυράκι. Αν και πιστεύω ότι θα μπορούσε να επιχειρήσει μια κάθετη εκεί για να διεμβολήσει την Πήρε την φάση πάνω του. Θημιό. φάση. Ναι, δεν ξέρω αν με ακούτε. Θα περάσουμε μικρόφωνο. Δυστυχώς από ό,τι μάθαμε υπάρχει και άλλο γκολ εκεί στο άλλο μάτς. Μιχάλη, και είσαι στον αέρα και εσείς ανοιχτά μικρόφωνα, Θημιό. 2-0 εδώ στο γήπεδο του Πανεπηρωτικού, όπου το Βελισσάριο στο 61ο λεπτό ο αναγνώστης δέχτηκε από τον αντίπαλό του και με σούτ, με πλασαριστό σούτ, έχει βάλει στο δοκάρι πρώτα και ύστερα στα δίκτυα. Έτσι έκανε το 2-0. Φαίνεται ότι δυσκολεύουν αρκετά τα πράγματα όσον αφορά την Κόντσα, γιατί το 2-0 είναι ένα μεγάλο σχετικά σκορ για να ανατραπεί έτσι εύκολα. Ακριβώς. Φαντάζομαι ότι γνωρίζουν και το αποτέλεσμα εδώ της Κόντσας εκεί, οπότε Μιχάλη, περιέγραψε μας λίγο, είναι καλύτερο το Βελισσάριο ή απλά ήταν Είναι μπροστά το Βελισσάριο στο τελευταίο λεπτά και γι' αυτό έχει καταφέρει να πάρει και αυτή την σημαντική διαφορά του 2-0. δίκαια δηλαδή και προηγείται από ό,τι φαίνεται. Και τώρα έχουμε και μια αλλαγή για το Βελισσάριο.
στη θέση του αναγνώστου, του δεύτερου σκόρερ, μπήκε ο Ορφανός. Ωραία. Όσον αφορά τα άλλα σκόρ, δεν ξέρω αν γνωρίζεις κάποια Δεν έχω αλλαγή. κάποια ενημέρωση ακόμα, θα μιλήσω και στη συνέχεια θα σας ενημερώσω. 2-0 λοιπόν το Βελισσάριο προηγείται της Ανατολής, νίκη που της δίνει και το δικαίωμα της ανόδου. Θύμιο, ακούτε φαντάζομαι τι συμβαίνει από εκεί. Φαίνεται ότι ξεκαθαρίζουν τα πράγματα. Δύσκολα τα Το πράγματα. Βελισσάριο είναι με το 1,5 πόδι πλέον στα play-off και τυπικά πρωταθλήτρια ομάδα. Δεν ξέρω αν μαθεύτηκαν τα νέα εκεί πριν από εμάς ή από εμάς τώρα. Όχι, από εμάς μαθαίνονται, αλλά εντάξει, ήταν αναμενόμενο τώρα, μεταξύ μας μιλάμε. Είπαμε, καλύτερο ομάδα της κατηγορίας μαζί με την Πίντο ήταν η Ανατολή. Στην τελευταία αγωνιστική δεν έχουμε δει και πολλές ανατροπές ή να πηγαίνουν τα πράγματα φυσιολογικά. Είπαμε, αν ήμασταν Αγγλία θα το συζητήσουμε αλλιώς και θα ήταν πιο πιθανό να κερδίσει η Ανατολή. Αν ήμασταν Αγγλία. Ναι, αλλά δυστυχώς είπαμε, έχουμε αυτό το... Φάνηκε κιόλας από την καθυστέρηση για να ξεκινήσει ο αγώνας ότι κάτι προετοιμασόταν, δεν πειράζει, ακουγόταν όλη την εβδομάδα. Εντάξει, τι να κάνουμε τώρα. Εμείς εδώ στο παιχνίδι να ευχαριστούμε την μπάλα, να πανηγυρίσουμε την πρώτη θέση. Είναι και πάλι... Ο Χαρούλος ετοιμάζει την πρώτη του αλλαγή, να δούμε τη σέντρα τώρα. Το κόρνερ για το Ροδοτόπι, διώχνει ο Πούλιος πιο μακριά στα πλάγια και βλέπω τον Παναγιώτο Βλάχο να ετοιμάζεται για την πρώτη αλλαγή. Θα μπει στο παιχνίδι στη θέση του Μάρκου. Δεν ξέρω τώρα γιατί καταχειροκροτείται πατονεωρούς Μάρκος, ο γιος του κόλου του Μάρκου, το παλιότερο μαθράκια της Πίντου, πως και αυτός έχει τη δικιά του ιστορία στον χώρο και στην κατηγορία. Εκείνος με αρκετά χρόνια, αρκετά χρόνια. Γίνεται η αλλαγή αυτή τη στιγμή. Χειροκροτείται ο Μάρκος, χειροκροτείται και ο Παναγιώτης ο Βλάχος που μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο. Όσον αφορά αυτό που είπατε στο πρώτο ημίχρονο, Θύμιο, για τα χαμένα μάτς με τις μικρές ομάδες, τις μικρότερες στο Μήλου, φαντάζομαι είναι αυτό το οποίο έπαιξε το σημαντικότερο ρόλο, έτσι, για αυτό το πρωτάθλημα. Ένα μάτς, Δημήτρη, ένα μάτς με τους Ραφτανίους. Εντάξει, όλα τα άλλα τα μάτς λες ότι... Ναι, ήταν ίσως το χειρότερο και πραγματικά δεν το περίμενε και κανένας. Είχε ακουστεί πάρα πολύ αυτό το μάτς. Μια ομάδα που έχει μόνο 11 παίκτες στη διάθεσή της, χωρίς πάγκο. Κατεβαίνει, μαζεύει τελευταία στιγμή στο εκείνο τον αγώνα να παίξει. Και πας και σε κερδίζει. Εντάξει, είναι αδιανόητο. Και οι Ραφτανέοι οι οποίοι συγκέντρωσαν 8 βαθμούς σε όλο το πρωτάθλημα μετά από 34 αγωνιστικές. Ναι. Δηλαδή άλλες ομάδες θα είχαν καταλήψει λογικά, δεν έχει άλλη νίκη. Να δούμε τώρα το κόρνερ μέσα στην περιοχή, μια αναπομπούλα προσπαθεί εκεί το Ροδοτόπ κάτι να κάνει εκεί, κοντράζεται, νομίζω ότι είναι out. Ετσίως μια σέντρα, ξαναβρήκε μπάλα σε αυτόν και κατέληξε out. Δηλαδή, εντάξει, χάσαμε μάτσο εδώ πέρα στο 90 με την Παιδίνη, χάσαμε το μάτσο με τους Ραφτανέους. Βέβαια πήραμε και κάποια μάτσο λίγο πιο... Αλλά αυτά που πήραμε ήταν καθαρά, δεν ήταν ότι δεν παίξαμε καλά και μας ήρθε η νίκη. Παίξαμε καλά και γιατί δεν. Αν τους Ραφτανέους. Απλά με τους Ραφτανέους λες. Δηλαδή βλέπεις τώρα η ομάδα αυτή τη στιγμή με τους Ραφτανέους έχει 52 βαθμούς διαφορά. Δεν το ξέρω, αλλά τι σημαίνει. Είναι πιο κατηγορίες διαφορά. 52 βαθμία τώρα δεν το συζητάμε. Και όμως έγινε. Γιατί ανόητο, εντάξει. Αυτό πάντως που ακουγόταν, Θύμιο, στην αρχή του πρωταθλήματος, φαντάζομαι το γνωρίζετε και εσείς, ήταν ότι η ομάδα δεν θα φτάσει σε αυτή τη θέση. Ίσως την περίμεναν πολύ πιο χαμηλά, όμως το γνωρίζετε φαντάζομαι αυτό. Με όλες τις αλλαγές, με τους νέους παίχτες. Είπαμε ότι την ομάδα την είχαν ακόμη και να πέσει. Ναι, γι' αυτό. Οπότε είναι ένα σημαντικό κατόρθωμα για την ομάδα ότι τερματίζει πρώτη, παρόλο που χάνει στην ισοβαθμία, έτσι. Την άνοδο, εντάξει. Ναι. Τερμάτισε πρώτη και το φυσιολογικό ήταν να παλεύει για τη σωτηρία σήμερα. Ναι, γι' αυτό, γιατί ακούγονταν πολλά στην αρχή του πρωταθλήματος. Με μια ομάδα που τους φύγαν αρκετοί παίχτες, είτε οικειοθελώς, είτε τέλος πάντων κατ' επιλογή φύγανε και έφτιαξε μια ομάδα με το 70% καινούριους παίχτες. Με παίκτες που είναι κάτω των 16 ετών. Και βλέπεις ότι φέρνει τα αποτελέσματα, βέβαια με βάση τον κορμό που έχει, έτσι. Να τώρα να κερδιστώ μέσα στην περιοχή χωρίς αποτέλεσμα το τότε. Και είναι στην πρώτη θέση.
με τον Πέτρο Χαλούλο να προσπαθεί... Ίσως τώρα και στον πάγκο έχουν μάθει το επιτέλεσμα του άλλου αγώνα. Ναι. Και ίσως δώσει ευκαιρίες και σε κάποια άλλα. Εντάξει, και άλλες ευκαιρίες ο Ιωβός. Να πάρουν εμπειρία. Πάντως καλό είναι από φέτος να τεθεί το θέμα των στόχων για τη νέα χρονιά. Η ομάδα ό,τι και να κάνει θα πρωταγωνιστεί. Απλά γνώμη μου είναι, δεν ξέρω. Είναι καταδικασμένα να πρωταγωνιστεί. Ναι, ναι. Αν κάποια στιγμή πρέπει να βάλουμε σαν στόχο από την αρχή του πρωταθλήματος σαν ένα τίτλο, το κύπελο, είναι κάτι που λείπει, δηλαδή έχουμε να το πάρουμε τώρα 15 χρόνια. Το κύπελο έχουμε τα 2-3 τελευταία, ίσως 5 χρόνια θύμιο. Χάνουμε από το καταλήγουμε νωρίς. Εντάξει, το λέμε, το συζητάνε πολύ. Ναι, δεν το πιστεύουμε δηλαδή. Δηλαδή ίσως αυτούς τους αγώνες του κυπέλου πρέπει η ομάδα κάποια στιγμή να πατήσει. Και ίσως να τεθεί από τώρα ένα θέμα λιγάκι ενίσχυσης με παίκτες που υπάρχουν στην άλλη ομάδα ή στην Ακαδημία, έτσι ώστε να μπορέσει να συγκροτηθεί μια 18 λίγο πιο οργανωμένος, λίγο πιο σωστά. Μια 18-20 που θα μπορούσε να ξεκουράζουν και τους παίκτες βασικούς μέσα στη χρονιά και να παίρνουν εμπειρίες και να φτιάξει τους παίκτες. Εγώ δεν πάω να ελπίζω ότι φέτος, να δούμε τώρα μια φάση μες στην περιοχή, χωρίς κίνημα, υπάρχει πιθανότητα, το βλέπω, κάποιος παίκτης από τη φετινή ομάδα να πάει σε μεγαλύτερη κατηγορία. Ίσως να ζητηθεί από τον Πατιάνα ή δεν ξέρω, Λάμπρο. Ίσως από τους νεαρούς παίκτες που έχουν δείξει πολύ καλά στοιχεία. Και πάρα πολύ καλά. Εδώ ο Πούλιος ξεσηκώνει το κοινό με υψηλή τεχνική. Τίποτα το ιδιαίτερο όμως στη συνέχεια. Χαλούλος κυνηγάει τη φάση. Έμπειροι φίλοι εδώ σχολιάζουν για την απόδοση, μην ξεχάσουμε και το κίνητρο πλέον, που έχει... που είναι διαφορετικό. Χρειάζεται Θήμιο να γίνει μια οργάνωση, όπως είπες και εσύ, για τη νέα χρονιά, γιατί ένα αριστευτικό πρωτάθλημα δεν μπορούν όλοι οι παίκτες να βγάλουν όλους τους αγώνες. Υπάρχουν και άλλες υποχρεώσεις, υπάρχουν πολλά. Υπάρχουν υποχρεώσεις, υπάρχουν τραυματισμοί, υπάρχουν τιμωρίες, υπάρχουν... Δεν έχεις και βοηθητικό για να κάνεις την προπόνηση που θες. Καλό είναι να τεθούν ακόμη μια φορά αυτό το ζήτημα. Βλέπω Κότσικο και Ανέστη Χατζηρούπη, παλιές καραβάνες της ομάδας, να ετοιμάζονται για να αποθεωθούν και αυτοί από τον κόσμο για την πολύτιμη βοήθειά τους. Να ωραίο σου τώρα, ο Τραναφέλου δεν μπορεί. Στο σουτ του Χαλούλου, αν ήταν καλά. Χαλούλος, ναι, πώς ήταν. Ο Πατσιλάκης, ο Μουσικής βγάζει παλαπλάγιο για το Ροδοτόπι. Έπεσε λίγο ρυθμός. Μην ξεχνάμε ότι θέλουμε ένα τέταρτο ακόμη για να λήξει ο αγώνας και το πρωτάθλημα. Μια άκρως επιτυχημένη χρονιά. Μας χάρισε ωραίες στιγμές, περάσαμε καλά, διασκεδάσαμε και εμείς και ο κόσμος. Να ο Λάπροπος ξεχύνεται με 4. Ο Πούλης είναι λίγο πιο ανεβασμένος στο τελευταίο. Ναι, από την είσοδο του Παναγιώτου Βλάχου πέρασε ο Παναγιώτης Βλάχος πίσω στη θέση του Πούλη και ο Πούλιος πέρασε πιο μπροστά. Αυτή ήταν η λογική της αλλαγής. Έχουμε 3 Βλάχους, 2 Παναγιώτες. Το σκορ παραμένει 2-1 για την ομάδα μας Θήμιο, να θυμίσουμε στον κόσμο. Για να δούμε επικίνδυνη φάση. Μόνος του βρέθηκε εκεί ο Ανδρέου. Σούτερ από το σημείο του πέναλτι, η μπάλα έφυγε από την αυτή ήταν μια επικίνδυνη φάση. Όντως ήταν πολύ μόνος, τελείως μόνος του. Στο ύψος της περιοχής αδράνησαν εκεί. Νομίζουν ότι τελείως το μάτς, θα έχουμε αυτά. Είπαμε, ίσως έφτασε και στα αυτιά το άλλο αποτέλεσμα, απογοήτευσε λίγο, εντάξει, λογική είναι και απογοήτευση. Θέλεις όμως να παίξεις λίγο επιθετικά, να βάλεις και ένα γκολ ακόμη, γιατί όχι. Είπαμε, το κόλπο θα τελειώσει ουσιαστικά. Ο Λάμπρο, ο οποίος διεκδίκησε, και να πούμε ότι έχει κάνει ένα πρωτάθλημα ενδεικτικό του ταλέντου του, με αρκετά γκολ, με φάσεις. Δείχνει στόφα κάποιου ποδοσφαιριστή ο οποίος μπορεί να κάνει το βήμα παραπάνω. Γνώμη μου αυτή. Kill Bill! Και μην ξεχνάμε ότι και η διοίκηση
χρόνια τώρα με το Σωτήρη Τρανταφυλλίδη στο τιμόνι και με τα άλλα παιδιά που βοηθάνε, κάνει ό,τι είναι δυνατόν. Τον Άσκια, ο Ανέσης ο Κατζουρούς παίζει και τον ρόλο του παράγοντα τώρα από το ποδοσφαιριστή. Είναι κοντά στην ομάδα, τρέχουν, βοηθάνε και μπράβο. Γιατί αυτό το πράγμα θέλει και χρόνο. Εμείς θα περάσουμε και λίγο στο άλλο γήπεδο. Φάση, για να δούμε λίγο. Δυστυχώς είναι το 2-2 αυτή τη στιγμή. 2-2. Τελευταία στιγμή βγήκε ο Καϊσίδης, δεν πρόλαβε τον Ανδρέο, ο οποίος κλάτσαρε και δίνει λίγο μια άλλη τρόπη στο παιχνίδι. 2-2 για την γήπεδο λοιπόν. 2-2 το παιχνίδι. Δεν είναι ενδιαφέρον, είπαμε, όταν είσαι στο 2-1, όσο και να χάνεις ευκαιρίες μπροστά, πρέπει να κυνηγήσεις. Εγώ επιμένω όμως, γιατί ίσως έφτασε και στα αυτιά του παιχτών το 2-0 το άλλο αγώνα και χαλάρωσε. Θα προτείνω να φτάσει και στα αυτιά της Ανατολής τώρα ότι έγινε 2-2. Αυτό έχει γίνει τώρα. Εγώ λοιπόν, μπορώ να προβλέψω ότι θα έχει γκόλ η Ανατολή. Έχουμε συνδεθεί με το άλλο γήπεδο που βρίσκεται ο Μιχάλης. Μιχάλη, άκουσα και στον αέρα ακριβώς τη ισοφάριση από το Ροδοτόπι. Θα μας μεταφέρεις εκεί το κλίμα που υπάρχει στο γήπεδο και όσον αφορά το αγωνιστικό μέρος. 78 λεπτό του αγώνα, η κίνηση εδώ πέρα δεν έχει κάτι το ουσιαστικό. Μία φάση του ορφανού καταγράψαμε πριν από ένα λεπτό ακριβώς που έκανε ένα σουτ, τίποτα το ιδιαίτερο στην ουσία. Η Ανατολή θα λέγαμε ότι βγήκε λίγο πέρα από την μεσαία γραμμή και προσπαθεί να πετύχει κάποιο γκολ, έστω και θα λέγαμε και τον γκολ της τιμής όπως έχουν έτσι τα πράγματα. Και μην ξεχνάμε ότι η Ανατολή, αν δεν είχε τους δύο μηδενισμούς στην αρχή του πρωταθλήματος, ίσως αυτή τη στιγμή να ήταν η πρωταθλήτρια. Πάντως θεωρώ ότι διαδικαστικά αυτή τη στιγμή τα υπόλοιπα λεπτά του παιχνιδιού, μιας και δεν υπάρχει μεγάλη κινητικότητα στο γήπεδο. Φαντάζομαι ότι ενημερώνονται και με κάποιο τρόπο εκεί οι παίκτες και οι προπονητές με τα σκόρια των αντίπαλων ομάδων. Άλλωστε, ό,τι και αν γίνει ακούγεται έντονα από εδώ στο γήπεδο, οπότε δεν υπάρχει θέμα να μην ενημερώνονται. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις κάποια άλλα αποτελέσματα εκεί. Δεν πρόλαβα. Η Κατσικά κερδίζει με 1-2. Δεν είναι σίγουρο όμως. Και τώρα για να δούμε, πήγε να κάνει μια καλή φάση με τον Κώστα του Θανάση η Ανατολή, αλλά πρόλαβε ο Δημητρίου και έπαιξε στα πόδια του μπλοκάροντας την μπάλα. Η Ανατολή φάνηκε, Μιχάλη, να το θέλει το μάτι σήμερα. Πώς το βλέπεις εσύ από την μεριά σου? Σε σχέση με άλλα παιχνίδια που την έχω παρακολουθήσει αρκετά μας της Ανατολής, εμένα και τον αγώνα με την στο κύπελλο, έδειξε μια χαλαρότητα σε σχέση με κάποια άλλα. Ο στόχος για την Ανατολή επετέφθη, μιας και μετά την κατάκτηση του κυπέλλου, στόχος ήταν να βγει ο Κώστας Βανάκης που έδωσε σκόρερ, και με τα 5 που παίξε στον αγώνα με τους Ραφανέους την πρώτη τελευταία αγωνιστική, το κατάφερε, έχει 10 γκολ από τον δεύτερο Αναστασιάδη του Ατρομικού. Μάλιστα, οπότε φάνηκε σαν η Ανατολή να μην ήθελε κάτι πάρα πολύ σήμερα, έτσι. Δεν επαιτεί. Θεωρώ την Ανατολή πολύ καλή ομάδα σε όλα τα παιχνίδια που έχει αγωνιστεί. Απλά φάνηκε πολύ χαλαρή στο σημερινό μάτι. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, οπότε θα μιλήσουμε σε ποιο λεπτό βρίσκεστε εκεί, γιατί είναι και αυτή η διαφορά του χρόνου εδώ. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο δεύτερο λεπτό. Βελτάρει η Ανατολή. Θα μιλήσουμε λοιπόν στο τέλος με το κλείσιμο του αγώνα, να μας μεταφέρεις εκεί συνολικά όλη την εικόνα του αγώνα και δίνουμε μικρόφωνο και πάλι στην Κόνιτσα. Λοιπόν, όσο είχαμε δει και περιγραφή από το άλλο παιχνίδι, έγιναν τα εξής. Ένα τέταρτο του Γερονάσου μετά από διείσδυση και ατομική προσπάθεια ανάγκασε τον Τεραφύλλο να κάνει μια κλινική επέμβαση στην γωνία του και να γλιτώσει το 3-2, και πριν μισό λεπτό μια λάθος επιστροφή του Παναγιώτη του Βλάχου έφερε την ομάδα πριν το 2-3. Μπάλα έφυγε έξω από το... Αυτή τη στιγμή γίνονται δύο αλλαγές για την ομάδα μας και εδώ που ζούμε να χειροκροτεί. Βγαίνει ο Γερονάσιος
και ο Βασιλάκης, ο Μουρικίδης και δίνουν τις θέσεις τους στο πιτσιρικά το Χαλκιά και στον Ανέστη το Χατζηρούπη. Δεν ξέρω αν ακούγατε, Θήμιο, αν μπορέσετε να καταλάβετε αυτά που συζητιόταν εδώ στο στούντιο. Η Ανατολή, από ό,τι μας είπε εκεί ο Μιχάλης, που καλύπτει τον αγώνα, δεν φάνηκε, λέει, να το θέλει το μάτι. Το ακούσαμε, Δημήτρη, το ακούσαμε. Το ξέραμε κιόλας. Μας το πει ο Μιχάλης. Α, το ξέραμε κιόλας. Εγώ δεν ήξερα κάτι. Δεν μου είπατε κάτι πριν τον αγώνα. Θα μαρτυράμε όλα. Για να δούμε τώρα το ένα επιθετικό φάουλο και στη διαδίκηση του Μουρεχίδη. Το θέμα είναι να μην χάσουμε κιόλας σήμερα, έτσι. Γιατί θα είναι κρίμα. Εντάξει, 6 με 7 λεπτά υπάρχει απογοήτευση αυτά το παιχνίδι, εγώ έτσι μπορώ να το εξηγήσω. Για να δούμε τώρα τον Πούλιο, ο οποίος διεκδικεί στο κέντρο, ωραία για τον Χαλούλο. Εκείνος παίρνει την μπάλα, την πετάει μπροστά, κάνει μια τοπική ενέργεια, ξεχύνεται. Ωραία, ετοιμάζεται, κάνει και το σου, την μπάλα κοντράζει τελευταία στιγμή, όπως να δώσει μια πασακή στον Χαλκιά, ο οποίος έβγαινε από δεξιά. Ο Χαλούλος ξαναδιεκδικεί. Εκεί το Ροδοτόπι τώρα ελέγχει στον χώρο του κέντρου. Γιατί πέφτουν κάτω τώρα. Βγαίνει από τα δεξιά και αυτό τώρα με κάποιες προϋποθέσεις. Συνεχίζει, κούρσα και από τα δεξιά, γίνεται σέντρα, πολύ άστοχη, κατευθείαν out. Ο Κασίδης μαζεύει την μπάλα και ετοιμάζεται τώρα να γεμίσει μέσα στην περιοχή. Μπήκαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο του αγώνα. Δύο μάχες θα κάνουν τις τελευταίες προσπάθειες. Να ο Πούλιος τώρα που διεκδικεί πολύ ωραία για τον Χατζηρούπη, ο οποίος μπαίνει μες στην περιοχή και για λίγο. Πρόλαβε την μπάλα. Είναι κρύος, μόλις έχει πει ο Ανέσης ο Χατζηρούπης, δεν έχει προλάβει. Είχε όμως ότι έχει την θέση του γκολ και πετάχτηκε εκεί πέρα για να διεκδικήσει αυτή τη φάση. Ο Ήβιτς, όπως το φώνασε ο κόσμος εδώ Ναι. στην Κερκίδα. Για χρόνια center for της ομάδας. Με αρκετά γκολ στην ελληνικό της, δεν έχει πολλές συμμετοχές. Αλλά τελευταία στιγμή θα μπορούσε να πετύχει ένα γκολ και να δώσει το κοπάδισμα στην Πίντο. Τουλάχιστον να κλείσει έτσι με μια νίκη. Μπορεί να την πετύχει ακόμη και τώρα. Εγώ πιστεύω 2-3 φάσεις καλές θα γίνουν. Για να δούμε τώρα, ο Τριανταφύλλου έχει την μπάλα. Αργά χωρίς να βιάζεται. Μην ξεχνάμε ότι και το Ροδοτόπι έχει πετύχει το στόχο του που ήταν η σωτηρία. Την μπάλα την κερδίζει ο νεαρός Χαλκιάς που μπήκε τώρα στο παιχνίδι, δίνει στο Πούλιο δεξιά. Ο Πούλιος δίνει στο Χαλούλο, στο χώρο του κέντρου, αλλάζει παιχνίδι από αριστερά για τον Παναγιώτο Βλάχο. Ο Παναγιώτος Βλάχος που σεντράρει μια σέντρα σούντ ήταν που κατέληξε τελικά στα χέρια του Τριανταφύλλου, ο οποίος δίνει συνέχεια στο παιχνίδι με ελεύθερο βολέ. Για να δούμε εκεί, ο Παναγιώτης Βλάχος στην άμυνα πιέζεται, αποφεύγει όμως τον αντίπαλό του με μια προσποίηση. Ψάχνει και βρίσκει τον Πούλιο, ο οποίος κάνει λάθος κοντρόλ. Και το πλάγι είναι για την ομάδα του Ροδοτοπίου. Πιέζουν εκεί οι παίκτες μας. Να γίνει το λάθος, απομακρύνουνε. Και άμυνα στο Ροδοτόπι, απομακρύνει. Γύρισε εδώ στο χώρο του κέντρου, να δούμε που θα καταλήξει την μπάλα. Καταλήγει στο Χάρη, το Βλάχο. Χάρη την κούρσα από τα δεξιά. Το πατάει την μπάλα, δίνει στον Παναγιώτη τον Πούλιο. Αυτός ψάχνει κάποιος παίκτη του. Χωρίς αποτέλεσμα όμως. Επίθεση από τα δεξιά τώρα για το Ροδοτόπι. Εκεί κρατούν την μπάλα. Γυρίζουν πίσω τώρα. Και κερδίζει την μπάλα στο χώρο του κέντρου από το Χαλκιά που γίνεται λάθος. Επιμένει όμως ξανά ο Χαλκιάς και κλαίω ο μικρός. Άρα διορθώνει το λάθος του, ψάχνει να βρει τον Παναγιώτη Πούλιο. Ήταν δύσκολη αυτή η παλιά να περάσει. Ο Παναγιώτης Πούλιος εκεί που πιέζει. Δεν τα φύλλω εκεί με ψυχραιμία. Για να δούμε ο Χαλκιάς εκεί με πείσμα πέφτει, κάνει το τάκλι και παραχωρεί το πλάγιο. Μένουμε στο τελευταίο τρίλεπτο του αγώνα. Τελευταίες λίγο βαριεστημένες προσπάθειες των 22 ποδοσφαιριστών και των διαιτητών, οι οποίοι ακολουθούν το ράθιμο στυλ των παικτών
στον χώρο του κέντρου βλέπω και τον κύριο Κατσικογέννη βαριέται να περπατήσει, αν μου επιτρέπετε. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τώρα μια φάση μέσα στην περιοχή, δεν προλαβαίνει ο Λάμπρου και αφήνει την μπάλα να βγει πλάγιο. Θύμιο, αν δεν έχουμε κάτι σημαντικό να αναφέρουμε στα γρήγορα λίγο τους χορηγούς του αγώνα, οι οποίοι είναι το σούπερ μάρκετ Νικολόπουλου στην Κόνιτσα, το καφέ Μπάρα Παλού, η τεχνική εταιρεία του Γιώργου Ντάφλη, ο Φατές Θερμοψυκτική με τα ψυκτικά στην Κόνιτσα και όλοι αυτοί είναι οι υπεύθυνοι για το σημερινό αγώνα και να τους ευχαριστήσουμε εδώ από το σταθμό μας και για όσα έχουν προσφέρει. Οικονομικά είναι. Φαντάζομαι ότι ξέρεις ότι για να βγει η μετάδοση υπάρχει και ένα κάποιο κόστος, έτσι. Τα γνωρίζεις εσύ. Λοιπόν, χάνουμε τώρα μια ευκαιρία. Η Πίντος τα έχει παρατήσει. Αυτό πάντα σαν να κεφαλιά τώρα που δεν ήταν τόσο... απλά βαριέται ο άλλος να κάνει κεφαλιά να βάλει στα δίχτυα. Αυτό κατάλαβα. Τώρα τι, μόνος εκεί πέρα θα μπορούσε να... Λέει και αυτός και Αρουβάλο, τι έγινε. Μπορεί να σκέφτεται. Για να δούμε. Να τελειώσει, περιμένει. Για να δούμε, Χάρης ο Βλάχος παίζει την μπάλα. Ψάχνει κάποιον συμπέρτη του. Αφήνει στο Βαζάτη, Βαζάτη στον Τσαλιαμάνη, Τσαλιαμάνη στον Παναγιώτη τον Βλάχο. Από αριστερά. Αυτός περνάει πολύ ωραία τον αντίπαλό του. Σηκώνει κεφάλι, ψάχνει κάποιον συμπέρτη του. Δυστυχώς η μπάλα μας έχει πλάγιο. Τελευταίες κινήσεις, Θήμιο. Πρέπει να μπήκαμε στις καθυστερήσεις του αγώνα. Το 2-2 παραμένει. Η Πίντος προηγήθηκε. Δεν μπορούσε να κάνει στο σκορ. Δηλαδή την ανατροπή από το 1-0. Ο Πούλιος τώρα στο τελευταίο θα κάνει πολύ ωραία τσέντρα μέσα στην περιοχή. Δεν ακολουθεί κάποιος, συνεχίζει ο Πούλιος. Υπάρχει ξαναδιεκδική, παίρνει την μπάλα και παίρνει και το φάουλ. Ένα από τα γνωστά φάουλ που γίνανε. Είναι δείγμα της λιγάκι μαρθακότητας που αντιμετώπισε το παιχνίδι και 22 αντίπαλοι. Δεν θέλησε να βάλω τα πόδια στη φωτιά. Παρ' όλα αυτά έχουμε κάποιες πολύ καλές στιγμές από τον αγώνα και κορυφαία θα έλεγα ότι ήταν το κομμάτι του Γερονάσου. Τώρα το φάουλ ετοιμάζει να κινδυνήσει ο Βλάχος, εξελεί μέσα στην περιοχή, έχει και τον αέρα. Γίνεται μια κεφαλιά και η μπάλα ελάχιστα out. Μια πολύ ωραία κεφαλιά αυτό Χαλκιά. Βοήθησε και ο αέρας λίγο να προωθηθεί η μπάλα εκεί στην μικρή περιοχή. Ο Χαλκιάς αν είχε λίγο παραπάνω εμπειρία ίσως να μπορούσε να τελειώσει θετικά τη φάση, πάντως και η κεφαλιά αυτή ήταν αρκετά ενδιαφέρουσα. Βέβαια ο Χαλκιάς είναι η δεύτερη τρίτη συμμετοχή του φέτος, με αρκετά καλά στοιχεία. Μην ξεχνάμε ότι είναι ένα παιδί 13 χρονών. Να τώρα ο ίδιος ξαναπαίρνει την μπάλα. Πολύ ωραία δίνει για τον Κούλο, δεν προλαβαίνει εκείνος και αναγκάζει το ένα αμυντικό να παραχωρήσει στο πλάγιο. Αυτή τη στιγμή έχουμε τη λήξη του αγώνα, μέσα σε χειροκροτήματα. Η Πίντος αποθεώνεται από τους 500 περίπου φιλάθλους που βρίσκονται αυτή τη στιγμή, γιατί υπάρχει μια πίκρα, αλλά το αποτέλεσμα δεν είναι αυτό που έχει σημασία αυτή τη στιγμή. Έχει σημασία η όλη διαδρομή, η όλη προσπάθεια που έγινε όλη τη χρονιά, οι καλές φάσεις που μας έδωσαν, οι καλές στιγμές. Η ομάδα μας πέτυχε. Η δεύτερη θέση δεν είναι και λίγο πράγμα. Δεύτερη στην ισοβαθμία με τον πρώτο δεν είναι λίγο. Μέχρι μια αγωνιστική πριν το τέλος.